Σας ευχαριστούμε πολύ που είσαστε σήμερα εδώ στην παρουσίαση των εναλλακτικών σεναρίων του υποεκπώνηση τοπικού πολεοδομικού σχεδίου για τη Δημοτική Ενότητα Αμφιλοχίας. Είμαι ο Ανδρέας Γραμματικογιάννης, εκ μέρους του σχήματος εταιριών, των μελετητικών γραφείων των εταιριών Orbis, Κλισθένης, Nexus και Μακεδονικής Μελετών, οι οποίες έχουν αναλάβει την μελέτη αυτή και συνεργάζονται όχι μόνο αυτές, αλλά και ένα ευρύ φάσμα μηχανικών και επιστημόνων για την όσο το δυνατόν πιο άρτια και γρήγορη εκπώνηση του συγκεκριμένου έργου. Η Αγγελική Τριάντη είναι η επικεφαλής του πολεοδομικού και χωροταξικού σχεδιασμού της μελέτης. Τον κύριο Σαλμά τον ξέρετε όλοι, είναι ο πρόεδρος της Επιτροπής Παρακολούθησης εκ μέρους του ΤΕ. Είναι η εκπρόσωπος του ΙΠΕΝ και ο κύριος Τζούρος είναι ο εκπρόσωπος του Δήμου. Για να μην καθυστερούμε κι εμείς, αν ο κύριος Δήμαρχος θέλει να κάνει ένα χαιρετισμό για να προχωρήσουμε στα υπόλοιπα. Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί συμπολίτες μου, καλημέρα σας. Καταρχάς, θα ήθελα να καλωσορίσω τη μελετητική μας ομάδα, καθώς και την Επιτροπή Παρακολούθησης. Σήμερα είναι μια σημαντική μέρα για την Αμφιλοχία και ιδιαίτερα για τη Δημοτική Ενότητα της Αμφιλοχίας. Βρισκόμαστε στην πρώτη φάση του νέου πολεοδομικού και χωροταξικού σχεδιασμού που υλοποιείται μέσω του προγράμματος Κωνσταντίνος Δοξιάδης. Μετά από δεκαετίες αδράνειας στον τομέα της πολεοδομικής και χωροταξικής οργάνωσης, που τελευταία φορά επιχειρήθηκε τη δεκαετία του 80 με την πολεοδομική ανασυγκρότηση του αείμνηστου του Αντώνη του Τρίτσι, έχουμε σήμερα την ευκαιρία να σχεδιάσουμε όλοι μαζί το πώς επιθυμούμε να εξελιχθεί το τμήμα αυτό του Δήμου μας, το οποίο έχει ενταχθεί στο συγκεκριμένο πρόγραμμα. Σκοπός αυτής της προσπάθειας είναι να διαμορφώσουμε ένα ολοκληρωμένο σχεδιασμό που θα καθορίσει μια βιώσιμη αναπτυξιακή πορεία για το Δήμο μας τα επόμενα χρόνια. Ένα σχεδιασμό που θα ανταποκρίνεται στις ανάγκες των δημοτών μας, θα διασφαλίζει την ποιότητα ζωής και θα επιλύει χρόνια προβλήματα. Η δράση αυτή απαιτεί συλλογική δουλειά, συνεργασία και σεβασμό απέναντι στο περιβάλλον, αλλά και στις ιδιαιτερότητες κάθε κοινότητας. Με την ολοκλήρωση αυτού του σχεδίου θα είναι πλήρως καθορισμένο το τι επιτρέπεται και το τι απαγορεύεται, ώστε να υπάρξει ένα σαφές υπόβαθρο τόσο για τους δημότες μας, όσο και για τους ενδεχόμενους επενδυτές, μειώντας σημαντικά την αβεβαιότητα, την ταλαιπωρία και τα σφάλματα της υφιστάμενης κατάστασης. Καλώ λοιπόν όλους τους δημότες μας, αλλά και όποιον άλλον αγαπά και νοιάζεται για τον τόπο μας, να συμβάλλει με ερωτήσεις, προτάσεις και παρατηρήσεις. Όλοι μαζί θα διαμορφώσουμε ένα πολεοδομικό και χωροταξικό σχέδιο που θα υπηρετεί τους ανθρώπους αυτού του τόπου και θα τον οδηγήσει σε ένα καλύτερο μέλλον. Σας ευχαριστώ θερμά. Θα ακολουθήσει η παρουσία των 3 εναλλακτικών σεναρίων από τη μελετητική εταιρεία. Καλή συνέχεια σε όλους. Πολύ συνοπτικά, ουσιαστικά να σας παρουσιάσουμε τι αφορά το τοπικό πολεοδομικό σχέδιο. Ουσιαστικά είναι μια μελέτη η οποία είναι η μετεξέλιξη αυτών που ενδεχομένως περισσότεροι γνωρίζουν, των γενικών πολεοδομικών σχεδίων και των ΣΟΑΠ, των σχεδίων χωρικής και οικιστικής οργάνωσης ανοιχτής πόλης, και ουσιαστικά προβαίνει σε στρατηγικό και ρυθμιστικό σχεδιασμό της Δημοτικής Ενότητας Αμφιλοχίας για τα επόμενα 15 χρόνια, με την έκδοση του αντίστοιχου προεδρικού διατάγματος. Ουσιαστικά η μελέτη λαμβάνει υπόψη της τα δημογραφικά χαρακτηριστικά, τα οικονομικά χαρακτηριστικά, τις αναπτυξιακές προοπτικές του Δήμου, της Δημοτικής Ενότητας, της περιοχής ενδιαφέροντος τέλος πάντων,
και σε συνδυασμό και με τα περιβαλλοντικά χαρακτηριστικά, τις προκλήσεις που υπάρχουν για τα επόμενα 15 χρόνια σε ό,τι αφορά την κλιματική αλλαγή, την ανάπτυξη, τον υπερκείμενο οροταξικό και πολεοδομικό σχεδιασμό, ουσιαστικά προσπαθεί να ρυθμίσει τόσο τον εξοοικιστικό χώρο, της χρήσης δηλαδή εκτός των οικισμών, όσο και να καθορίσει τα όρια των οικισμών της περιοχής μελέτης. Η παρουσίαση αυτή τη στιγμή είναι και στο YouTube του Δήμου, όποιος θέλει μπορεί και την παρακολουθεί και από εκεί. Μετά τη λήξη της σημερινής παρουσίασης και για 5 μέρες θα μπορεί όποιος θέλει να μπαίνει στην πλατφόρμα Πολυσχέδια IPEN.gov.gr, θα μπορεί να διαβάζει όλο το πληροφοριακό υλικό, τους χάρτες των εναλλακτικών σεναρίων, τα τεύχη που υπάρχουν, όλο το υποστηρικτικό υλικό, και θα μπορεί για τις 5 αυτές ημέρες να προβαίνει σε σχόλια, σε παρατηρήσεις, σε υποδείξεις, σε οτιδήποτε τέλος πάντων κρίνει απαραίτητο για το οποίο θα πρέπει να ενσωματωθεί στην μελέτη. Από εκεί και πέρα οι μελετητές παίρνουν τις παρατηρήσεις αυτές και σε συνεργασία με την Επιτροπή εξετάζουν το κατά πόσον αυτά μπορούν να ενσωματωθούν, και ξεκινάει αμέσως μετά και το δεύτερο στάδιο, όπου η τελική πρόταση με τις όποιες αλλαγές, τροποποιήσεις υπάρχουν, αρχίζει και παίρνει την οριστική της μορφή. Αυτή τη στιγμή δηλαδή σήμερα θα δούμε 3 προτάσεις, οι οποίες είναι σε ένα προκαταρκτικό στάδιο, ας το πούμε έτσι. Η τελική μορφή του όποιου σεναρίου θα επιλεγεί είναι αντικείμενο της επόμενης φάσης. Δεν είναι αυτή η διαβούλευση του σχεδίου. Μιλάμε σήμερα για μόνο 5 μέρες, όπου θα μπορούμε να μπαίνουμε να κάνουμε τις όποιες παρατηρήσεις. Η τελική διαβούλευση του σχεδίου είναι δίμηνη, είναι στο επόμενο στάδιο, και είναι εκείνο το σημείο στο οποίο ο καθένας θα μπορεί να μπαίνει και να αναλύει και τα σημεία που τον ενδιαφέρουν και να εξετάζει και να κάνει τις όποιες τελικές παρατηρήσεις. Θα ξεκινήσουμε με έναν χαιρετισμό του Γενικού Γραμματέα του ΙΠΕΝ, του κ. Ευθύμη Μπακογιάννη. Το ήχος. Αυτό έχει ήχο. Αξιότιμοι εκπρόσωποι της αυτοδιοίκησης Α και Β βαθμού, αγαπητοί προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι, οι πόλεις μας αντιμετωπίζουν σήμερα με μεγάλες προκλήσεις, όπως η υπερθέρμανση του πλανήτη, η μόλυνση του αέρα και του νερού, η υπερβολική αστικοποίηση και η απώλεια της βιοποικιλότητας. Είναι καθήκον μας ως πολίτες και ως δημόσιοι φορείς να αναλάβουμε δράση
για τη βελτίωση του περιβάλλοντος και τη δημιουργία βιώσιμων πόλεων. Ο πολεοδομικός σχεδιασμός παίζει κρίσιμο ρόλο στη δημιουργία οικιστικής πολιτικής που θα συμβάλλει στη διατήρηση του περιβαλλοντικού ισοζυγίου. Χρειάζεται να σχεδιάσουμε πόλεις που θα παρέχουν βιώσιμες λύσεις για τη μείωση των εκπομπών, τη διατήρηση των πράσινων χώρων και την προώθηση της βιοποικιλότητας. Ένας ουσιαστικός τρόπος να επιτευχθεί αυτό είναι με την ανάπτυξη πράσινων πολιτικών στον πολεοδομικό και στον οικοδομικό μας κανονισμό. Με έξυπνες, σύγχρονες και ανθεκτικές πολιτικές μπορούμε να συμβάλλουμε στην καταπολέμηση της υπερθέρμανσης των πόλεων μας, ενώ παράλληλα πρέπει να ενθαρρύνουμε τη χρήση ανανεώσιμων πηγών ενέργειας και την υιοθέτηση πρακτικών που θα μειώσουν την κατανάλωση ενέργειας και την παραγωγή αποβλήτων. Η προώθηση του περιβάλλον και η ανακύκλωση των υλικών είναι εξαιρετικά σημαντική για τη δημιουργία των βιώσιμων πόλεων. Επιπλέον, η διατήρηση των πράσινων χώρων είναι απαραίτητη για την ψυχική και σωματική υγεία των κατοίκων. Οι κοινόχρηστοι χώροι, τα πάρκα, οι κήποι και οι δασικές περιοχές δεν αποτελούν μόνο πηγή ομορφιάς, αλλά παρέχουν επίσης καθαρό αέρα, αναψυχή και αποτελούν φυσικά φίλτρα για την αντιμετώπιση της ρύπανσης. Στην οικιστική πολιτική πρέπει να επιδιώξουμε τη δημιουργία ποικιλόμορφων και βιώσιμων κατοικιών που θα είναι ενσωματωμένες στο φυσικό περιβάλλον. Η αειφόρος ανάπτυξη και η χρήση πράσινων τεχνολογιών στην οικοδομή είναι βασικά στοιχεία για την επίτευξη αυτού του στόχου. Η πόλη αποτελεί τον πυρήνα της ανάπτυξης και της κοινωνικής ζωής. Με την ταχεία αύξηση του πληθυσμού και τις αλλαγές στις κοινωνικές ανάγκες, η αναδιοργάνωση των χρήσεων γης της πόλης είναι ζωτικής σημασίας στο πλαίσιο της συνεκτικής και της προσπάθειας να μεταβούν προς την κλιματική ουδετερότητα. Στο πλαίσιο αυτό, η πολεοδομική μεταρρύθμιση των τοπικών και ειδικών πολεοδομικών σχεδίων αποτελεί ένα σημαντικό εργαλείο για την προώθηση της βιώσιμης και λειτουργικής ανάπτυξης των πόλεων μας. Η πολεοδομική μεταρρύθμιση Κωνσταντίνος Δοξιάδης πήρε το όνομά της από το μεγάλο Έλληνα πολεοδόμο που έμεινε στην ιστορία για τις ιδέες του και τον τρόπο που σχεδίασε σημαντικές πόλεις τόσο στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό. Με την πολεοδομική μεταρρύθμιση Κωνσταντίνος Δοξιάδης, που βρίσκεται σε εξέλιξη και χρηματοδοτείται από το Ταμείο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας Ελλάδα 2.0, εκπονούνται τοπικά και ειδικά πολεοδομικά σχέδια στο σύνολο της ελληνικής επικράτειας. Το πρόγραμμα αποσκοπεί στην ανανέωση και αναδιοργάνωση των αστικών περιοχών, λαμβάνοντας υπόψη τις αλλαγές στις ανάγκες της κοινωνίας και τις αρχές της βιώσιμης ανάπτυξης. Οι πόλεις αντιμετωπίζουν προκλήσεις όπως η αστική διάχυση, η αύξηση της ζήτησης για υποδομές και υπηρεσίες, η προστασία του περιβάλλοντος και η ανάγκη για δίκαιη και ισότιμη πρόσβαση στην πόλη. Μια ουσιαστική πτυχή της πολεοδομικής μεταρρύθμισης είναι η δημιουργία αειφορικής πολιτικής, καθώς και η πρόληψη μέτρων για τα κρίσιμα ζητήματα της κλιματικής κρίσης και της ανθεκτικότητας. Στις μελέτες περιλαμβάνονται η οριοθέτηση των ρεμάτων, η εξέταση της γεωλογικής καταλληλότητας των επεκτάσεων των σχεδίων πόλης, η δημιουργία κοινόχρηστων και κοινοφελών χώρων, η προώθηση της βιώσιμης κινητικότητας και η προστασία της βιοποικιλότητας. Ο σχεδιασμός και η ανάπτυξη πράσινων χώρων στις πόλεις συμβάλλει στη βελτίωση της ποιότητας ζωής των κατοίκων, προσφέροντας χώρους αναψυχής, μείωση της θερμοκρασίας και απορρόφησης του διοξιδίου του άνθρακα. Επιπλέον, η πολεοδομική μεταρρύθμιση προωθεί την αειφόρο οικονομική ανάπτυξη, με την προώθηση σύγχρονων χρήσεων γης για την αναζωογόνηση του αστικού και του αγροτικού τοπίου, δημιουργούνται νέες ευκαιρίες απασχόλησης και επιχειρηματικότητας. Ταυτόχρονα, η ενίσχυση της πολυλειτουργικότητας των πόλεων και η ενσωμάτωση ειδικών χρήσεων για την ανάπτυξη της τοπικής οικονομίας και τη δημιουργία κοινωνικών υπηρεσιών δημιουργούν ένα βιώσιμο οικονομικό περιβάλλον. Η πολεοδομική μεταρρύθμιση Κωνσταντίνος Δοξιάδης ανταποκρίνεται σε μια νέα προοπτική για την ανάπτυξη των πόλεων. Μέσω της προώθησης της βιώσιμης ανάπτυξης και της δημιουργίας πολυλειτουργικών γειτονιών, οι πόλεις μπορούν να ανταπεξέλθουν στις προκλήσεις του 21ου αιώνα. Ωστόσο, η πολεοδομική μεταρρύθμιση απαιτεί επίσης διαφάνεια, συμμετοχή και αποτελεσματική διαχείριση πόρων. Η συμμετοχή των πολιτών είναι αναγκαία για την επίτευξη δίκαιων και ισορροπημένων αποφάσεων, ενώ η ορθή διαχείριση των πόρων εξασφαλίζει την αποτελεσματική υλοποίηση των σχεδίων. Σε συνολικό επίπεδο, η πολεοδομική μεταρρύθμιση των τοπικών πολεοδομικών σχεδίων αποτελεί ένα σημαντικό εργαλείο για την προώθηση της βιώσιμης και λειτουργικής ανάπτυξης των πόλεων και είναι μεγάλο το στοίχημα που πρέπει να πετύχουν όσοι εμπλέκονται σε αυτό το σχεδιασμό. Ας ενώσουμε λοιπόν τις δυνάμεις μας και ας αναλάβουμε κοινή δράση για να διαμορφώσουμε πόλεις που θα είναι βιώσιμες, πράσινες και φιλικές προς το περιβάλλον.
Ας δουλέψουμε για ένα καλύτερο αύριο για εμάς και τις μελλοντικές γενναίες. Λοιπόν, την περιοχή την ξέρετε προφανώς καλύτερα από εμάς. Μιλάμε για την Δημοτική Ενότητα Αμφιλοχίας, περίπου το 40% της συνολικής έκτασης του Δήμου και με πληθυσμό, μόνιμο πληθυσμό με βάση τα στοιχεία του 2021, περί τους 9.000 κατοίκους. Τα δημογραφικά χαρακτηριστικά της Δημοτικής Ενότητας Αμφιλοχίας είναι εν πολλοίς τα ίδια τα οποία αντιμετωπίζουμε και βλέπουμε σε όλη την Ελλάδα και ενδεχομένως και σε όλη την Ευρώπη. Υπάρχει μια σταδιακή μείωση του πληθυσμού. Υπάρχει μια σταδιακή πτώση του πληθυσμού η οποία αποτυπώνεται τόσο στην Αμφιλοχία όσο και στις υπόλοιπες κοινότητες της Δημοτικής Ενότητας. Και φυσικά εξίσου η ίδια εικόνα με το μεγαλύτερο μέρος της Ελλάδας. Βλέπουμε ότι στις ηλικιακές ομάδες 75+, είναι και η μεγαλύτερη αντιπροσώπευση σε ό,τι αφορά τον πληθυσμό της περιοχής. Σε ό,τι αφορά τώρα τις χρήσεις γης της περιοχής, της Δημοτικής Ενότητας, το μεγαλύτερο ποσοστό προφανώς αφορά βλάστηση, δασικές εκτάσεις και από εκεί και πέρα σε πολύ μικρότερα ποσοστά όλες οι υπόλοιπες χρήσεις, με μια σημαντική εξίσου ποσότητα και σε φυσικούς βοσκοτόπους. Αντίστοιχη εικόνα και από τον ΟΠΕΚΕΠΕ του 2023, τα στοιχεία του ΟΠΕΚΕΠΕ. Στα πλαίσια της μελέτης, σε πρώτη φάση αυτό που έγινε ήταν να εντοπιστούν όλες οι περιοχές, όλες οι προστατευόμενες περιοχές της Δημοτικής Ενότητας, είτε αυτές αφορά υγροτόπους, καταφύγια άγριας ζωής, περιοχές Ραμσάρ και Νατούρα. Η καταγραφή αυτή έχει γίνει και είναι ένα κρίσιμο σημείο το οποίο λαμβάνεται υπόψη και στα επόμενα στάδια του σχεδιασμού, τόσο σε ό,τι αφορά τη στρατηγική μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων, τις επιπτώσεις δηλαδή του σχεδίου στο περιβάλλον, όσο και ένα άλλο κομμάτι το οποίο είναι η αξιολόγηση της γεωλογικής καταλληλότητας, έτσι ώστε να μπορέσουμε να εντοπίσουμε ποιες περιοχές είναι κατάλληλες για επεκτάσεις, για πολεοδομήσεις και ποιες περιοχές χρειάζονται κάποιο είδους, είναι κατάλληλες ή χρειάζονται κάποια μέτρα για να καταστούν και αυτές κατάλληλες. Εκ των πραγμάτων, στη μεγαλύτερη έκταση της περιοχής δεν εντοπίζονται προβληματικές ζώνες ακατάλληλες, παρά μόνο κάποια σημεία, κάποιες πολύ επιμέρους σημεία στα ορεινά, προς τα ανατολικά της Δημοτικής Ενότητας και σε σημεία τα οποία δεν επηρεάζουν τουλάχιστον σε πρώτη φάση τον προτινόμενο σχεδιασμό. Η Δημοτική Ενότητα Αμφιλοχίας χαρακτηρίζεται ως ημιορεινή, αποτελείται από 10 δημοτικές κοινότητες, 38 οικισμούς. Οι 22 οικισμοί είναι κάτω των 2.000 κατοίκων, οριοθετημένοι με απόφαση νομάρχη, ενώ 14 οικισμοί είναι προϊφιστάμενοι του 1923. Υπάρχει το Εθνικό Πάρκο Αμβρακικού Κόλπου με ΕΦΕΚ το 2008, υπάρχει η Ραμσάρ αντίστοιχα για την ίδια περιοχή. Η περιοχή η Δημοτική Ενότητα έχει γενικό πολεοδομικό σχέδιο από το 1987 και ρημοτομικό η Αμφιλοχία. Η πόλη της Αμφιλοχίας διαθέτει 3 ξενοδοχεία, ενώ στην ευρύτερη περιοχή εντοπίζονται και άτυπες κτηνοτροφικές και σταυλικές μονάδες, καθώς και εμπόριο γαλακτοκομικών προϊόντων και ελιάς, με 2 μεγάλες βιομηχανίες, την Κνάουφ και την Αμφιγάλ.
Ήδη το αναφέραμε ότι ο οικισμός διαθέτει γουπουσού και εγκεκριμένο ρημοτομικό σχέδιο με αναθεωρήσεις και τροποποιήσεις, καθώς και πολεοδομική μελέτη. Το Κρίκελο ή Λουτρό διαθέτει εγκεκριμένο ρημοτομικό σχέδιο επίσης με τροποποιήσεις. 22 από τους 38 οικισμούς κάτω των 2.000 κατοίκων είναι οριοθετημένοι με απόφαση νομάρχη, ενώ οι οικισμοί τους βλέπετε ενδεικτικά Αμφιλοχικό Άργος, Μαυροράχη, Αγίη Θεόδωρη, Μαχρηχώρια, Ξηράκια, Μεγασκάμπος κτλ. Δεν είναι οριοθετημένοι. Υπόθηκε ήδη, λίγο πιο αναλυτικά, έχουμε τον υγρότοπο Ραμσάρτη, τον Ανδρακικό κόλπο, ένα καταφύγιο άγριας ζωής, Πεταλάς, Αμφιλοχία και Χρηνιάς Παπαδάτου Στανού, και άλλη μία εντός της Δημοτικής Συνόδου Αμφιλοχίας, το ΚΑΖ Ιεράς Μονής Ρεθά και Ιεράς Μονής Λόγος Δήμων Αμφιλοχίας Μενιδίου και Ινάχου. 4 περιοχές Νατούρα, Αμβρακικός κόλπος, Λίμνη Αυρακή, Αμβρακικός κόλπος Λιμνοθάλασσα και Λίμνη Αυλακία ΖΕΠ, 2 ΖΕΠ 2 ΕΖΔ, από αρχαία μνημεία το τείχος της Αμφιλοχίας, την αρχαία λιμναία και το αρχαίο θέατρο Αμφιλοχικού Άργους και νεότερα μνημεία το κτίριο του πρώτου δημοτικού σχολείου και το κέλυφος του κτιρίου στη Λεωφόρο Στράτου φερόμενης ιδιοκτησίας κληροδοτήματος Φλόρου. Αυτά είναι ενδεικτικά και τα πιο σημαντικά, έτσι. Ναι. Υπόθηκε ήδη για την πολεοδομική οργάνωση της Αμφιλοχίας. Σε ό,τι αφορά τα στοιχεία τα οποία συνελέγησαν, παρατηρούμε ότι στο Δήμο της Αμφιλοχίας εντοπίζονται άτυπες συγκεντρώσεις αυθαίρετες χρήσης στον εξοικιστικό χώρο. Αυτό δεν σημαίνει αυθαίρετες κατασκευές απαραίτητα. Μιλάμε για χρήσεις οι οποίες είναι αυθαίρετα κατανεμημένες στο χώρο. Το μεγαλύτερο ποσοστό είναι, όπως βλέπετε, είτε κύρια κατοικία είτε άλλη κατοικία και ακολουθούν με αρκετά μεγάλη απόσταση υπηρεσίες και τουρισμό. Από εκεί και πέρα, με βάση τα στοιχεία του ΤΕΕ, εντοπίζονται επίσης αυθαίρετες υπερβάσεις, στο μεγαλύτερο ποσοστό τους με μικρές υπερβάσεις δόμησης, ενώ κάποιες από αυτές δεν διαθέτουν και καθόλου οικοδομική άδεια, επίσης σε μικρό ποσοστό. Εδώ βλέπουμε και το χάρτη με την κατανομή των άτυπων συγκεντρώσεων και αυθαίρετων χρήσεων, καθώς και την ανακατηγορία τους. Όπως είπαμε, το μεγαλύτερα ποσοστά είναι οι κατοικίες, η κύρια μοναδική κατοικία και η άλλη κατοικία. Ωστόσο, βλέπετε συγκεντρώσεις, αρκετά σημαντικές συγκεντρώσεις και σε ό,τι αφορά τη μεταποίηση, κυρίως τη μεταποίηση του πρωτογενούς τομέα, κυρίως στις ζώνες αυτές. Επίσης, εδώ βλέπουμε την γη υψηλής παραγωγικότητας με βάση το Γενικό Πολεοδομικό Σχέδιο και τα στοιχεία που έχουν συγκεντρωθεί από τα εγκυοβιολογικά έργα της περιοχής. Είναι οι προτινόμενοι σύμφωνα με τα εγκυοβιολογικά έργα της περιοχής. Και σε ό,τι αφορά λοιπόν την πραγματική κατάσταση σε σχέση με τις θεσμοθετημένες χρήσεις, δεν παρατηρούνται έντονες συγκρούσεις στον έξω οικιστικό χώρο. Αυτό που ουσιαστικά εντοπίζεται σε σημαντικό βαθμό είναι η ανάγκη για την οριοθέτηση των ζωνών για τη γη υψηλής παραγωγικότητας και για την προστασία της. Πολύ λίγες είναι οι συγκεντρώσεις δευτερογενούς τομέα στον εξοοικιστικό. Όπως είπαμε, 22 οικισμοί είναι οριοθετημένοι με απόφαση νομάρχη. Σε ό,τι αφορά το Δήμο την πόλη της Αμφιλοχίας, ικανοποιούνται τα πολεοδομικά πρότυπα για το ποσοστό κοινόχρηστων και κοινοφελών χώρων. Η μελέτη αυτή λοιπόν συντάσσεται με βάση κάποιες προδιαγραφές και τον υπερκείμενο σχεδιασμό, ο οποίος σε κάθε περίπτωση πρέπει να λαμβάνεται υπόψη. Σε εμάς είναι ουσιαστικά 5 πλαίσια, 4 με ΦΕΚ, 1 είναι σε σχέδιο. Είναι το Γενικό Πλαίσιο Χωροταξικού Σχεδιασμού και Αειφόρου Ανάπτυξης, το νέο ειδικό χωροταξικό για τον τουρισμό,
το οποίο είναι σε σχέδιο κοινής υπουργικής απόφασης, το ειδικό πλαίσιο χωροταξικού σχεδιασμού και αειφόρου ανάπτυξη για τη βιομηχανία, το αντίστοιχο για τη ΣΑΠΕ, καθώς και το σημαντικότερο απ' όλα, το περιφερειακό χωροταξικό πλαίσιο Δυτικής Ελλάδας, το οποίο είναι και το πλέον πρόσφατο του 2020. Πολύ γρήγορα, για να μην καταχραστούμε και τον χρόνο, η αμφιλοχία θεωρείται με βάση το περιφερειακό χωροταξικό πλαίσιο, θεωρείται δευτερεύον περιφερειακός πόλος. Το τοπίο του Αμβρακικού κόλπου αποτελεί τοπίο εθνικής αξίας και το τοπίο της λίμνης Αμβρακίας αποτελεί τοπίο περιφερειακής σημασίας. Ο κάμπος εξοικιστικά της αμφιλοχίας είναι και πρέπει να παραμείνει μια από τις σημαντικότερες γεωργικές περιοχές της περιοχής μελέτης με υπερτοπική σημασία, όπου υπάρχουν οι προϋποθέσεις άσκησης γεωλογικών βιολογικών καλλιεργειών με προϊόντα ονομασίας προέλευσης, η διατήρηση της γεωργίας και της εντατικής νοοτροφίας με παράλληλη προστασία της γεωργικής γης, ιδιαίτερα στις γόνιμες παιδινές περιοχές. Αντίστοιχα στοιχεία για τον ορεινό, τον ημιορεινό όγκο. Ουσιαστικά, ποιες είναι οι βασικές κατευθύνσεις? Είναι η έμφαση στο να δοθούν κίνητρα για την παραγωγή τοπικών προϊόντων POP με έμφαση στη βιολογική κτηνοτροφία. Είναι ουσιαστικά η ενίσχυση για την εισαγωγή νέων κλάδων και νέων δραστηριοτήτων πέραν της κτηνοτροφίας και της γεωργίας, όπως για παράδειγμα οι εναλλακτικές μορφές τουρισμού ή ο συνδυασμός τουρισμού με αγροτοκτηνοτροφικές δραστηριότητες και φυσικά η αναβάθμιση των υποδομών με τη βελτίωση της οδικής σύνδεσης με τα πλησιέστερα αστικά κέντρα, τα οποία θα οδηγήσουν ουσιαστικά και σε μία όθηση και σε μία ανάπτυξη των δραστηριοτήτων στις περιοχές αυτές. Σε ό,τι αφορά λοιπόν την ορεινή και την ημιορεινή ζώνη, το συμπέρασμα ποιο είναι? Ότι κατευθυνόμαστε στον καθορισμό νέων βοσκοτόπων και δημιουργία ενός τουλάχιστον πιλωτικού ανοιχτού φυσικού κτηνοτροφικού πάρκου στην ημιορεινή ή ορεινή περιοχή ανατολικά και δυτικά της αμφιλοχίας, αυτό με βάση στις κατευθύνσεις του περιφερειακού χωροταξικού πλαισίου, οι οποίες ενσωματώνονται και στη μελέτη την υφιστάμενη του Τουπουσούμ. Ουσιαστικά το συμπέρασμα από την ανάλυση που έγινε στην περιοχή εντοπίζονται βασικά πλεονεκτήματα αλλά και ουσιαστικές αδυναμίες. Τα πλεονεκτήματα είναι η εγκύτητα με το πολύπολο αμφιλοχία, Άρτα, Πρέβεζα, Λευκάδα, Βόνιτσα, με δυνατότητες περαιτέρω εξέλιξης. Είναι ο καθορισμός των ζωνών γεωργικής γης. Είναι οι δυνατότητες των φυσικών πόρων που αποτελούν συγκριτικό πλεονέκτημα για την περιοχή για παροχή υπηρεσιών υψηλής ποιότητας σε σχέση με τον ανταγωνισμό και την ευρύτερη περιοχή. Η ανάπτυξη φυσικά μελλοντικών εναλλακτικών μορφών τουρισμού, καθώς και το Περιφερειακό Σχέδιο Προσαρμογής στην Κλιματική Αλλαγή Δυτικής Ελλάδας σχετικά με την πολιτική προστασία και κλιματική αλλαγή, που δίνει κατευθύνσεις και δίνει το στρατηγικό αυτό σχεδιασμό για να υπάρξει και η αντίστοιχου είδους ανάπτυξη στην περιοχή. Οι ευκαιρίες λοιπόν της περιοχής είναι η αξιοποίηση αυτής της εγκύτητας που ήδη αναφέρθηκε, η χωροθέτηση των οργανωμένων υποδοχέων χαμηλής όχλησης και όχι η άναρχη εγκατάστασή τους όπως συνέβαινε στο παρελθόν, προφανώς η βελτίωση των υποδομών, καθώς και οι δράσεις, ο σχεδιασμός δράσεων και μέτρων για την ανάδειξη όλων αυτών των τμήματων της περιοχής, ορεινών, ημιορεινών, παιδινών, που μπορούν να δώσουν και περαιτέρω δυνατότητες ανάπτυξης. Τα συμπεράσματα λοιπόν πάλι όσο το δυνατόν πιο συνοπτικά. Προσπαθούμε λοιπόν να οργανώσουμε τις δραστηριότητες, τις παραγωγικές δραστηριότητες σε περιοχές ελέγχου σε σχέση με τις αγροτικές εκτάσεις, να υπάρχει δηλαδή μια οργάνωση του χώρου με τέτοιο τρόπο ώστε να μπορούν να είναι ρυθμισμένες οι χρήσεις με σαφείς όρια και με προστασία του περιβάλλοντος. Στα πλαίσια αυτά θα πρέπει να γίνει η δημιουργία ζωνών ειδικών αγροκτηνοτροφικών δραστηριοτήτων και αγροτουρισμού, μία περιοχή χαμηλής όχλησης
καθώς και χωροθέτηση των ανανεώσιμων. Ξέρουμε ήδη ότι είναι ένα θέμα το οποίο είναι σημαντικό για την περιοχή. Φυσικά χρειάζεται χωροθέτηση και ενίσχυση και αναβάθμιση της βιομηχανίας, όπως υπόθηκε ήδη, χωροθέτηση εμπορικού επιχειρηματικού πάρκου, ανάπτυξη εναλλακτικού τουρισμού και δημιουργία ζωνών ήπιου τουρισμού, πέριξ οικισμών Σπάρτων, Πηγαδάκια, Μπούκα, Ανοιξιάτικο και Κατάφουρκο. Αντίστοιχες προβλέψεις προτείνονται και για τους οργανωμένους υποδοχής παραγωγικών δραστηριοτήτων, όπου απαιτείται ανασυγκρότηση με χωροθέτηση κτηνοτροφικών δραστηριοτήτων, ενίσχυση βιομηχανίας, χωροθέτηση χαμηλής όχλησης κτλ. Αυτές είναι οι κατευθύνσεις του περιφερειακού χωροταξικού πλαισίου, και οι οποίες φυσικά είναι σε μεγάλο βαθμό, λαμβάνονται υπόψη και στην συγκεκριμένη παρουσίαση. Η οποία παρουσίαση λοιπόν, τα σενάρια μάλλον, ουσιαστικά αφορούν τρεις εναλλακτικές. Οι εναλλακτικές αυτές λοιπόν λαμβάνουν υπόψη η κάθε μία σε διαφορετικό βαθμό και με διαφορετική προτεραιοποίηση τόσο το οικονομικό περιβάλλον και την ανάπτυξη του Δήμου, τον υπερκείμενο σχεδιασμό, τον υποκείμενο σχεδιασμό, τα ειδικά καθεστώτα προστασίας του φυσικού περιβάλλοντος, το κατά πόσον αυτά τα σενάρια είναι ρεαλιστικά, δηλαδή κατά πόσον υπάρχει δυνατότητα να υλοποιηθούν σε ένα λογικό, σε ένα χρονικό ορίζοντα 15 ετίας παραδείγματος χάρη, όπως ορίζουν και τα τοπικά πολεοδομικά, και φυσικά ουσιαστικά τα εναλλακτικά αυτά σενάρια αφορούν και τη διαφύλαξη της αγροτικής γης υψηλής παραγωγικότητας, σύμφωνα με τις κατευθύνσεις του χωροταξικού πλαισίου, εξυπηρετώντας την αγροτική εκμετάλλευση και αποκλείοντας οποιαδήποτε άλλη χρήση παρά μόνο σε εξαιρετικές περιπτώσεις. Εδώ λοιπόν βλέπουμε κάποιες ενδεικτικές ζώνες οι οποίες προκύπτουν από τον σχεδιασμό, από τη μελέτη. Εντελώς ενδεικτικά δείχνουμε εδώ τον οικισμό Μπούκα και τα Σαρδίνια. Φαίνεται η ζώνη Α, τα κίτρινα περίπου, είναι οι ζώνες, είναι το οικιστικό κομμάτι του οικισμού με βάση το 1943. Ουσιαστικά βλέπουμε πώς επεκτείνεται ο οικισμός, που είναι οι ζώνες Β και Β1 το 1985, καθώς και τα όρια του οικισμού τόσο στη μία περίπτωση όσο και στην άλλη. Πες ότι αυτό είναι με τις προδιαγραφές. Πες το. Ναι, αυτό να εξηγήσουμε ότι είναι με τις προδιαγραφές του νέου προεδρικού διατάγματος για τους οικισμούς. Όπου έχουμε βρει τις ζώνες των οικισμών πρώτου 23 μέχρι το 83 και το μη συνεκτικό όριο μεταξύ 23 και 83. Η αναφορά στο 43 βέβαια είναι το γεγονός ότι υπάρχουν οι αεροφωτογραφίες του 43, άρα ουσιαστικά και ο αντίστοιχος σχεδιασμός γίνεται με βάση τις διαθέσιμες αεροφωτογραφίες. Ότι δεν είναι με χάση και είναι τόσο ορίων του 85, μένει εκτός ή τι προβλέπεις? Είναι μια κουβέντα που γίνεται το τελευταίο διάστημα για τους οικισμούς. Βγήκε πρόσφατα μια τροπολογία όπου έχει βγει και σε ΦΕΚ, που λέει ότι για οικισμούς οι οποίοι είναι μέχρι 700 άτομα θα ληφθούν υπόψη τα όρια. Από εδώ. Για το ερώτημα αυτό, έχει βγει πρόσφατα σε ΦΕΚ μια τροπολογία όπου αναφέρει το εξής, ότι για οικισμούς οι οποίοι είναι μέχρι 700 άτομα, το όριο αυτό που βλέπετε με την κόκκινη γραμμούλα ουσιαστικά θα αποτελεί και όριο του οικισμού, άρα θα γεμίσει. Τι γίνεται στις περιπτώσεις που δεν υπάρχει όριο? Είναι η περίπτωση που είναι πάνω από 700 άτομα, θα βρεθούν κάποιου άλλου είδους ζώνες. Σε κάθε περίπτωση όμως όλοι θεωρώ ότι θα τακτοποιηθούν και δεν θα βρεθεί πρόβλημα για κάποιον ιδιοκτήτη. Δηλαδή σε αυτή την περίπτωση θα ισχύσει, αλλά σαν μία ακόμα ζώνη ή θα ισχύσει σαν μία ακόμα ζώνη, η οποία την ονομάζουν πλέον με ΦΕΚ ΖΑΟ,
Αν ήταν πάνω από 700 άτομα θα λεγόταν ΠΕΧ, η ζώνη αυτή, και σε κάθε περίπτωση μιλάμε για διαφορετική αρτιότητα των οικοπαίδων, ναι, και με άλλους όρους δόμησης, σε σχέση με τις υπόλοιπες ζώνες. Πάνω και το λουτρό είναι δηλαδή που είναι σε αυτήν την κατηγορία. Από 700 μέχρι 2.000 είναι η πάνω και το λουτρό. Το οποίο λουτρό έχει τη σχέδιο πόλης βέβαια, αλλά υπάρχει πρόβλημα στα όρια. Και οι αρτιότητες θα είναι από 2 μέχρι 4 στρέμματα, που είναι ανέπαινοι. Το πρώτο σενάριο είναι και το σενάριο τάσεων, το σενάριο της μηδενικής παρέμβασης, με βάση το οποίο ουσιαστικά πέραν της οριοθέτησης των οικισμών δεν γίνεται καμία άλλη παρέμβαση στο χώρο. Δηλαδή ουσιαστικά κρατάμε την υφιστάμενη κατάσταση και αυτή συνεχίζουμε και τα επόμενα χρόνια. Οι υποδομές και οι λειτουργίες δεν υφίστανται βελτίωση, διατηρείται η έλλειψη ισχυρών διοικητικών κέντρων στην περιοχή μελέτης, εξακολουθεί να φθήνει πληθυσμιακά η δημοτική ενότητα, διατηρείται το πιο σημαντικό η υφιστάμενη άτυπη χωροθέτηση των παραγωγικών δραστηριοτήτων στον εξοικιστικό χώρο και δεν πραγματοποιείται η ανάπτυξη εναλλακτικών μορφών τουρισμού με βάση και τον υπερκείμενο σχεδιασμό και με βάση και τους αξιοποιήσιμους τοπικούς πόρους. Η αμφιλοχεία διαθέτει γούπουσου και παραμένει φυσικά και το κενό σε ό,τι αφορά το σχεδίο οργάνωσης χρήσεων, γης, όρων και περιορισμών δόμησης σε οποιαδήποτε άλλη περίπτωση. Λάβετε υπόψη ότι έχουμε... Τώρα το λέω γενικότερα, όχι με βάση και το δικό στο σχόλιο. Καλά κάνετε. Και εμείς καταλαβαίνετε ότι πολλά πράγματα τα λαμβάνουμε ως δεδομένα. Δηλαδή, οι δασικοί χάρτες για μας δεν είναι προϊόν διαβούλευσης, συζήτησης ή επεξεργασίας. Τους λαμβάνουμε αυτούς ως έχουν. Ή τα στοιχεία από το αρχαιολογικό κτηματολόγιο, το που υπάρχουν δηλαδή αρχαιολογικά ή μνημεία ή οτιδήποτε άλλο, θεωρούνται και αυτά από τους μελετητές ως δεδομένα. Άρα προσπαθούμε να κάνουμε το σχεδιασμό με βάση αυτά τα οποία είναι δεδομένα. Τώρα, αν υπάρχουν άλλου είδους θέματα κτλ., ναι, το καταλαβαίνω, υπάρχουν σε πάρα πολλές περιπτώσεις και εδώ και σε άλλες περιοχές, αλλά αυτά είναι να τα δούμε, να τα μεταφέρουμε, αλλά δεν μπορούμε εμείς να... Αυτό είναι λοιπόν το ένα σενάριο, είναι το σενάριο που όλοι γνωρίζουμε, είναι η υφιστάμενη κατάσταση επί της ουσίας. Πάμε στο δεύτερο σενάριο, στο σενάριο της ήπιας παρέμβασης, που ουσιαστικά προσπαθούμε με βάση με τα κριτήρια που ήδη υπόθηκαν να ρυθμίσουμε τη γη, τις χρήσεις γης. Ουσιαστικά τώρα βλέπουμε επιμέρους χάρτες του μεγάλου χάρτη, γιατί για λόγους ευκολίας. Σε πρώτη φάση βλέπουμε τις περιοχές οι οποίες είναι περιοχές προστασίας. Είναι δηλαδή οι περιοχές που προστατεύονται από κάποια ιδιαίτερα καθεστώτα και εμφανίζονται εδώ. Είναι οι ορεινοί όγκοι, φυσικά είναι τα υδατορρέματα, είναι σημεία όπως προϋπόθηκαν περιοχές ακατάλληλων γεών οι οποίες είναι ακατάλληλες προς χρήση. Είναι φυσικά οι ζώνες προστασίας αρχαιολογικών χώρων, η λίμνη Αυρακία και φυσικά οι γνωστές ζώνες προστασίας της φύσης όπως αυτές υπάρχουν, Natura, CAS κτλ. Οι ζώνες υψηλής παραγωγικότητας, οι οποίες εντοπίζονται σε δύο θέσεις και οι οποίες έχουν καθοριστεί, φαίνονται καλύτερα εδώ, στο αριστερό σχέδιο, έχουν καθοριστεί από τον υπερκείμενο σχεδιασμό και τα προτινόμενα εγκυβελτιωτικά. Από εκεί και πέρα
περιοχές ελέγχου χρήσεων. 3 βασικές κατηγορίες είναι δηλαδή. Η πρώτη κατηγορία είναι οι ζώνες οι οποίες προστατεύονται, οι ζώνες ελέγχου χρήσεων, όπου είναι οι ζώνες οι οποίες χωροθετούμε δραστηριότητες. Για παράδειγμα, υπάρχει η ΠΕΧ αγροτουρισμού εκτός της γης γεωργικής παραγωγικότητας, η οποία εντοπίζεται, φαίνονται εδώ πέρα τα σημεία στα οποία προβλέπεται η χωροθέτησή τους. Υπάρχουν περιπτώσεις για περιοχές για περιοχές, για ημιορεινές ζώνες για δραστηριότητες εναλλακτικού τουρισμού, για ανάδειξη αγροκτηνοτροφικών δραστηριοτήτων και αγροτουρισμού. Φυσικά υπάρχουν και ζώνες λατομείου, νεκροταφείων, βιολογικών κτλ. Υπάρχουν οι ζώνες παράκτιες, οι παράκτιες ζώνες από 500 μέτρα έως 100 μέτρα υψόμετρο. Είναι περιοχές οι οποίες προβλέπονται να χωροθετήσουν δραστηριότητες με ειδικούς όρους, με ειδικά καθεστώτα, όπου σε αυτές τις περιοχές θα ρυθμιστούν όλες αυτές οι εγκαταστάσεις και όλες αυτές οι χρήσεις οι οποίες αυτή τη στιγμή είναι άναρχες στην ευρύτερη περιοχή. Και φυσικά το τρίτο και βασικότερο είναι οι περιοχές ελέγχου δόμησης, όπου προβλέπονται εδώ οι γεωργοκτηνοτροφικές δραστηριότητες, προβλέπονται οι βιομηχανικές ζώνες χαμηλής μέσης όχλησης. Υπάρχει η ΠΕΔ εμπορικού επιχειρηματικού πάρκου, όπως ήδη είχε αναφερθεί, και η αξιοποίηση του παλιού στρατοπέδου στον Άργυλο ως πάρκο πολιτισμού, αναψυχής και τουρισμού με προστασία του φυσικού περιβάλλοντος. Φυσικά προβλέπεται ήδη δίκτυο ορειβατικών, μονοδασικών μονοπατιών σε όλη την έκταση της δημοτικής ενότητας. Όλες αυτές οι ΠΕΔ έχουν ενσωματωθεί στην περίπτωση αυτή και είναι ένα σενάριο το οποίο κατά τη γνώμη μας είναι και ένα ρεαλιστικό, εφικτό σενάριο. Η χωροθέτηση δηλαδή όλων αυτών των ζωνών γίνεται με τέτοιο τρόπο ώστε να είναι ένα ρεαλιστικό και βιώσιμο, όπως ήδη υπόθηκε. Θα πρέπει να υπάρχει βιωσιμότητα, θα πρέπει να υπάρχει έτσι μια ισόρροπη ανάπτυξη τόσο σε σχέση με τις χρήσεις, όσο και σε σχέση και με την προστασία του φυσικού περιβάλλοντος. Σε ό,τι αφορά τώρα τους οικιστικούς υποδοχείς, τα χωριά, τους οικισμούς, αυτό που προβλέπεται είναι να γίνει αξιολόγηση του Γενικού Πολεοδομικού Σχεδίου και του Ρυθμιστικού Σχεδίου του Ρηματομικού Σχεδίου Αμφιλοχείας, έτσι ώστε να γίνει διερεύνηση για επέκταση ή καθορισμό ΠΕΧ στον εξοοικιστικό χώρο. Υπάρχει ήδη πρόταση η οποία έχει μεταφερθεί για αλλαγή χρήσεων εντός του Ρηματομικού Σχεδίου Αμφιλοχείας από αμυγής κατοικία σε γενική κατοικία στο παραλιακό μέτωπο και σε άλλες κεντρικές περιοχές για την καλύτερη εξυπηρέτηση της λειτουργίας της πόλης, των αναγκών των τουριστικών κτλ. Χωρίς την αλλίωση του οικιστικού χαρακτήρα. Υπάρχει η πρόθεση για την τροποποίηση του ισχύοντος σχεδίου πόλεως με τη χωροθέτηση νέων υποδομών, όπως το έως σήμερα στεγαζόμενο σε μισθωμένο παλαιό κτίριο δημοτικό σχολείο. Διερευνάται η τροποποίηση όλων των οικισμών που διαθέτουν σχέδιο, καθώς και η οριοθέτηση όλων των οικισμών πρώτου 23 και του 83 που δεν είναι οριοθετημένοι σύμφωνα με το νέο προεδρικό διάταγμα, με το νέο προεδρικό διάταγμα οριοθέτηση των οικισμών. Επίσης γίνεται ο επανακαθορισμός όλων των ορίων των οικισμών με το νέο προεδρικό διάταγμα και στις περιπτώσεις όπου υπάρχουν ευθύνοντες οικισμοί προβλέπεται και η δυνατότητα ήπιας τουριστικής ανάπτυξης. Στις περιπτώσεις αυτές όπου διέρχονται και υδατορρέματα, μέσα σε όλο αυτό τη μελέτη, στο σχεδιασμό αυτό, προβλέπεται και η οριοθέτηση των υδατορρεμάτων. Το σενάριο 3, λοιπόν, είναι ουσιαστικά ένα
πιο παρεμβατικό σενάριο σε σχέση με το δεύτερο σενάριο, όπου ακολουθούνται οι προτάσεις του ήπιου σεναρίου και ειδικότερα αυτές που αφορούν και τις κατευθύνσεις του γενικού χωροταξικού πλαισίου και του ειδικού πλαισίου για τον τουρισμό, αλλά ουσιαστικά οι επεμβάσεις είναι πιο παρεμβατικές. Δηλαδή προτείνεται μια πιο έντονη αναπτυξιακή πολιτική, με πολεοδομήσεις όλων των οικιστικών υποδοχέων, με εντάξεις εκτάσεων σε πολεοδομικό σχέδιο, επεκτάσεις, διανοίξεις οδικού δικτύου, άπεσε σε επιλεγμένα εγκεκριμένα και νέα σημεία και οργανωμένους υποδοχή σε όλους τους τομείς. Έτσι, εκτός των ΠΕΚ και ΠΕΧ του ήπιου σεναρίου, προβλέπονται και εντατικές γεωκτηνοτροφικές μονάδες, περιοχές βιομηχανίας, χαμηλή μέση όχληση με πολεοδόμηση, τουρισμός, ζώνες επιχειρηματικών πάρκων τουρισμού και στρατηγικών επενδύσεων, καθώς και ΠΕΔΑΠΕ, ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, με πολεοδόμηση σε συνεργασία και με τις υπόλοιπες χρήσεις. Όλες αυτές λοιπόν οι ΠΕΧ, οι υφιστάμενες του ήπιου σεναρίου και οι καινούριες είναι πλέον ενισχυμένες στο σενάριο αυτό. Οι ζώνες προστασίας της φύσης προφανώς είναι οι ίδιες σε σχέση και με το ήπιο σενάριο. Αυτό δεν αλλάζει σε καμία εκ των περιπτώσεων. Είναι ακριβώς οι ίδιες περιοχές, τα ίδια καθεστώτα. Αυτό που αλλάζει, παραδείγματος χάρη, είναι στην προκειμένη περίπτωση οι περιοχές ελέγχου χρήσεων, οι οποίες σε σχέση και με την προηγούμενη, με το ήπιο σενάριο, είναι πολύ πιο εντατικές, πολύ πιο παρεμβατικές, πολύ πιο ανεπτυγμένες σε σχέση με το ήπιο σενάριο. Οι δραστηριότητες είναι ακριβώς οι ίδιες. Αυτό που αλλάζει επί της ουσίας είναι η πυκνότητά τους στο χώρο και ο βαθμός που αυτές επηρεάζουν το φυσικό περιβάλλον, το ευρύτερο φυσικό περιβάλλον στην περιοχή στην οποία εντάσσονται. Και στην προκειμένη περίπτωση υπάρχουν περιοχές με ανάπτυξη, με αναβίωση φθήνων οικισμών, υπάρχουν οι ημιορεινές ζώνες για τις δραστηριότητες και τον εναλλακτικό τουρισμό, υπάρχουν πολύ πιο εκτεταμένες περιοχές για γη υψηλής παραγωγικότητας και ούτω καθεξής. Αντίστοιχα λοιπόν, περιοχές ελέγχου δόμησης, πολύ πιο παρεμβατικό, πολύ πιο έντονο το σενάριο. Υπάρχει περιοχές όπου χωροθετούνται εντατικές γεωργοκτηνοτροφικές δραστηριότητες, βιομηχανικές περιοχές με πολεοδόμηση, περιοχές για χαμηλή και μέση όχληση με πολεοδόμηση, προφανώς τουρισμό, αναψυχή και παραθεριστική κατοικία, ευρύτερες περιοχές για ζώνες επιχειρηματικών πάρκων, έντονων παρεμβάσεων δηλαδή, σε ό,τι αφορά τον τουρισμό και στρατηγικές επενδύσεις, ΕΣΧΑΣΕ, ΕΣΧΑΔΑ και ΠΟΤΑ, καθώς και περιοχές ανάπτυξης ανανεώσιμων πηγών ενέργειας με πολεοδόμηση σε συνεργασία και με άλλες χρήσεις. Ισχύει και σε αυτό το σενάριο το δίκτυο διαδρομών που είχε παρουσιαστεί και στο ήπιο σενάριο σε ό,τι αφορά αναρρίχηση, ορειβατικές και δασικές διαδρομές. Να κάνω μια ερώτηση. Βεβαίως. Η γραμματοφορία για ανέκδοση. Αυτά που λέει ο προπολογισμός, για ποια εποχή μιλάει τώρα, όλα αυτά τα έργα. Αυτός είναι ο σχεδιασμός. Να κάνει μια βόλτα ή πώς περνάμε τους δρόμους. Ωραία είναι τα προγράμματα. Αυτό που περιγράφουμε τώρα δεν είναι, θα σας πω, αυτό που περιγράφουμε τώρα δεν είναι έργα, σε μεγάλο βαθμό δεν αφορούν το Δήμο. Αυτό που είπαμε από την αρχή, και θα το δείτε και πιο κάτω, είναι ότι θα πρέπει αυτά τα σενάρια, αυτά τα προγράμματα να έχουν και μια ρεαλιστικότητα. Δηλαδή δεν πάμε να παρουσιάσουμε εδώ κάτι το οποίο είναι εντελώς ανέφικτο να γίνει. Μιλάμε για κομμάτια που αφορούν ιδιωτική πρωτοβουλία, μιλάμε για κομμάτια που προφανώς εμπλέκεται και ο Δήμος είτε κατά μόνας είτε με συνέργειες, μιλάμε για επενδύσεις που πρέπει να χρηματοδοτηθούν από την κεντρική πολιτική, από την πολιτεία κτλ. Ουσιαστικά όμως...
Οι δραστηριότητες, υπάρχουν πολλές δραστηριότητες από αυτές οι οποίες προβλέπονται μέσα σε δασικές εκτάσεις. Δηλαδή, ο χαρακτηρισμός μιας περιοχής ως δασικής δεν αναιρεί την ήπια ανάπτυξη, είτε... Ναι, είναι αντίστοιχο με την κυρία που αναφέρθηκε πριν. Λοιπόν, σε ό,τι αφορά λοιπόν και τους οικιστικούς υποδοχείς, θα υπάρξει, θα συζητηθεί περαιτέρω, να ολοκληρωθεί η παρουσίαση και... Λοιπόν, σε ό,τι αφορά τους οικιστικούς υποδοχείς, τους οικισμούς δηλαδή, πάλι οριοθετούνται οι οικισμοί προ 23 και 83 που δεν είναι οριοθετημένοι σύμφωνα με το νέο προεδρικό διάταγμα και επίσης επαναοριοθετούνται οι οικισμοί που είναι ήδη οριοθετημένοι πάλι με βάση το νέο προεδρικό διάταγμα. Παράλληλα, πέραν της οριοθέτησης γίνεται και πολεοδόμηση των οικισμών Σπάρτο, Στάνο και Χρηνιά, Σαρδινία, Κεραμίδια, Μπελάκι, Μπούκα, Νησιάτικο, Ξηρολίβαδο και Προφήτης Ηλίας και γίνεται διερεύνηση για επέκταση με πολεοδόμηση για τους οικισμούς Αμφιλοχίας και Λουτρού. Προβλέπεται η δημιουργία ζωνών πέριξ όλων των οικισμών για τουριστική και β' κατοικία σε συνδυασμό με τον πρωτογενή και τον δευτερογενή τομέα. Οριοθετούνται πάλι τα αρέματα. Οι φθήνοντες πάλι, υπάρχει δυνατότητα για πολεοδόμηση φθήνοντων και καταλελειμμένων οικισμών με διάφορα εργαλεία, εσπερά κτλ. Προβλέπονται περιοχές για ζώνες υποδοχής συντελεστή δόμησης πέριξ των οικισμών που έχουν τη χωρική δυνατότητα ή σε νέους υποδοχής και ανάδειξη της πολιτιστικής κληρονομιάς μέσω δραστηριοτήτων τουρισμού ή αναψυχής. Είναι προφανώς πολλή η πληροφορία και στα πλαίσια μιας παρουσίασης είναι και δύσκολο να γίνει έτσι, κατανοητό το σύνολο των παρεμβάσεων. Γι' αυτό ουσιαστικά δίνεται και αυτός ο χρόνος των 5 ημερών, όποιος ενδιαφέρεται και έχει απόψεις να μπει και στην πλατφόρμα ή στις ιστοσελίδες του Δήμου που έχουν αναρτηθεί όλα αυτά, να τα διαβάσει, να τα αξιολογήσει και από εκεί και πέρα να γίνουν και περαιτέρω παρατηρήσεις. Έχουμε 3 σενάρια. Ουσιαστικά η μελετητική ομάδα με βάση όφιλε να αξιολογήσει τα σενάρια αυτά και να προτείνει αυτό που θεωρείται ουσιαστικά το καταλληλότερο, χωρίς φυσικά αυτό να είναι δεσμευτικό. Τα σενάρια αυτά κατηγοριοποιούνται, η επίδραση που έχουν σε βασικές κατηγορίες, είτε αφορούν την ανάπτυξη, είτε αφορά τα περιβαλλοντικά, τις υποδομές, την προστασία του περιβάλλοντος κτλ. Και τους αποδίδεται ένας βαθμός. Είναι προφανές ότι στο σενάριο 1, στο σενάριο των τάσεων, από τη στιγμή που δεν γίνονται παρεμβάσεις και διατηρείται η υφιστάμενη κατάσταση εμπολής, το σενάριο αυτό παίρνει και την χαμηλότερη βαθμολογία. Το σενάριο το ήπιο και το σενάριο το πιο παρεμβατικό, θα δείτε ότι σε πολύ μεγάλο βαθμό διαφοροποιούνται σε πολύ συγκεκριμένες κατηγορίες, όπως για παράδειγμα οι αναλογίες πρασίνου. Θα δείτε στο σενάριο 2, το ήπιο σενάριο, η αναλογία προστατευόμενων φυσικών περιοχών και περιαστικού πρασίνου είναι πολύ πιο έντονη και γι' αυτό βαθμολογείται και περισσότερο σε σχέση με το σενάριο 3. Ή παραδείγματος χάρη δυνατότητα ανάδειξης πολιτιστικής κληρονομιάς. Γιατί έχουμε λιγότερο παρεμβατικές δράσεις. Αντίστροφα όμως, παραδείγματος χάρη θεωρούμε ότι η μείωση της ανεργίας, έστω και σε μικρότερο βαθμό, επιτυγχάνεται καλύτερα με το σενάριο 3. Γιατί υπάρχουν πιο έντονες, πιο παρεμβατικές δράσεις και είναι ένα σενάριο το οποίο προβλέπει μια πιο έντονη, μια πιο αναπτυξιακή φυσιογνωμία στο Δήμο. Ουσιαστικά τα δύο αυτά σενάρια λοιπόν αξιολογούνται. Αν υποθέσουμε ότι το σενάριο 1 δεν μας εξυπηρετεί, αν το υποθέσουμε, υπάρχουν και περιοχές οι οποίες έχουν προχωρήσει και με το σενάριο 1 και είπαν ότι εμείς δεν θέλουμε κάποιο άλλο. Καλά είμαστε όσο έχουμε και προχωράμε έτσι. Το σενάριο 2 λοιπόν, κατά την μελετητική ομάδα, θεωρείται ως και το πλέον ισορροπημένο και το πλέον
κατάλληλο για τις ανάγκες της δημοτικής ενότητας. Ωστόσο, σε κάθε περίπτωση να αναφερθεί ότι μπορούν να γίνουν και τροποποιήσεις, μπορούν να γίνουν και σενάρια τα οποία να περιλαμβάνουν κομμάτια του πιο παρεμβατικού να πάνε στο ήπιο ή ακόμα και σενάρια του ήπιου να προχωρήσουν στο πιο παρεμβατικό ή οποιαδήποτε άλλο τέλος πάντων συνδυασμός κρίνεται με αλφαγιώτα ότι είναι ο βέλτιστος για την περιοχή, για το Δήμο. Το δίκτυο αξιολόγηση ποιος την έκανε? Την αξιολόγηση γίνεται από τη μελετητική ομάδα με βάση τα κριτήρια και τη βαθμολόγηση και τα βάρη. Κάθε κατηγορία έχει ένα συγκεκριμένο βάρος και με βάση αυτό γίνεται και η αξιολόγηση. Μπορείτε κι εσείς όμως, μέσα σε αυτό το διάστημα, με κάποια βαθμολογία να κρίνετε το κάθε σενάριο και να γράψετε τις απόψεις σας. Ναι, προφανώς δεν είναι κάτι γραμμένο σε πέτρα, είναι η πρόταση. Βεβαίως. Από τη στιγμή λοιπόν που τελειώνει η παρουσίαση, ουσιαστικά υπάρχουν 5 μέρες με βάση τη διαδικασία αυτή που... Σε αυτό το βίντεο θα δούμε βήμα-βήμα πώς να εγγραφείτε στην πλατφόρμα και πώς να καταχωρήσετε ένα σχόλιο. Μόλις ανοίξουμε την αρχική σελίδα της πλατφόρμας, στο πάνω δεξιά μέρος της οθόνης, κάνουμε κλικ στο κουμπί «Σύνδεση εγγραφή». Για να δημιουργήσουμε το λογαριασμό μας, κάνουμε κλικ εδώ. Προσθέτουμε το email και το συνθηματικό μας. Εάν επιλέξουμε να κάνουμε σχόλιο ως φυσικό πρόσωπο, τότε το επιλέγουμε από την επιλογή χρήστη. Έπειτα προσθέτουμε το όνομά μας και το έτος γέννησής μας, το φύλο και το δήμο μόνιμης κατοικίας μας, τσεκάρουμε το πεδίο που δηλώνει ότι συμφωνούμε με τους όρους χρήσης και την πολιτική απορρίτου και πατάμε υποβολή. Ας δούμε τώρα πώς καταχωρούμε ένα σχόλιο στην πλατφόρμα. Από την αρχική σελίδα, στο πεδίο του μενού, πατάμε αναζήτηση. Πληκτρολογούμε τη δημοτική ενότητα που μας ενδιαφέρει και κάνουμε κλικ στο κουμπί αναζήτηση. Έτσι, η πλατφόρμα μας οδηγεί στην καρτέλα του τοπικού πολεοδομικού σχεδίου. Κάνουμε κλικ. Επιλέγοντας το κουμπί «Ειδοποίησέ με για νεότερα», η πλατφόρμα θα μας ενημερώνει για τις εξελίξεις που αφορούν την τοπική μας ενότητα. Για να καταχωρήσουμε το σχόλιο μας, επιλέγουμε το κουμπί «Γράψτε το δικό σας σχόλιο». Επιλέγουμε τη δημοτική μας ενότητα, συμπληρώνουμε τον τίτλο του σχολείου μας και στη συνέχεια γράφουμε το σχόλιο μας. Επιλέγουμε τις θεματικές ενότητες που σχετίζονται με το σχόλιο μας και πατάμε υποβολή. Τώρα το σχόλιο μας έχει προσθεθεί στη σελίδα του πολεοδομικού σχεδίου. Επιλέγοντας «Προβολή σχολείου», μπορούμε να το διαβάσουμε ολόκληρο. Αυτά από την παρουσίαση τουλάχιστον. Φυσικά οποιοδήποτε σχόλιο ή υπόδειξη ή οτιδήποτε... Παιδιά, η έκθεση δηλώνει που μας κάνατε καλή ακούγεται γενικά. Και να σου πω την αλήθεια, ζαλιστήκαμε τώρα. Λοιπόν, είναι λογικό. Επί του πρακτέου τώρα. Και τι τηρείται από όλα αυτά. Πολλά λόγια ακούσαμε για προστασία φυσικού περιβάλλοντος, για προστασία βιοποικιλότητας. Μήπως τελικά είναι όλα αυτά υποκριτικά και λόγια του αέρα. Γιατί προφανώς οι εταιρείες, αφού είστε πρόσωποι εταιριών εδώ, άλλους σκοπούς έχουν. Ο σκοπός είναι ένας, ο κερδοσκοπικός. Λοιπόν, δεν θέλω να μονοπολίσω, γιατί ειλικρινά ζαλιστήκαμε, σας το λέω. Όλα αυτά που ακούσαμε. Τι γίνεται στην πράξη κάθε
Να σας πω. Καταρχήν, ένα σχέδιο είναι ένα σχέδιο. Ούτως ή άλλως, όπως το είπαμε και στην αρχή, στην επόμενη φάση που θα οριστικοποιηθεί. Εσείς τώρα βλέπετε κυκλάκια. Αλλού το πάω, θα σας πω. Θέλω να πω ότι δεν βλέπετε ακριβή όρια ή ακριβή χωροθέτηση κτλ. Αυτό είναι αντικείμενο της επόμενης φάσης και στην επόμενη φάση θα υπάρχει δίμηνη φάση διαβούλευσης, όπου και εμείς σαν μελετητές θα περπατήσουμε, ας το πούμε έτσι, και τους οικισμούς, θα το παρουσιάσουμε πολύ πιο αναλυτικά, γιατί φαντάζομαι ο καθένας ενδιαφέρεται πιο πολύ για την περιοχή του, για το χωράφι του, για το σημείο που έχει και αυτό τον ενδιαφέρει. Λογικό, ναι, προφανέστατα λογικό. Προφανέστατα. Άρα ουσιαστικά η επόμενη φάση είναι η φάση της λεπτομέρειας. Όπου εκεί θα παρουσιαστούν οι λεπτομέρειες. Εδώ πράγματι είναι κάτι γενικό, γιατί γενικό είναι αυτή η φάση. Είναι η παρουσίαση της υφιστάμενης κατάστασης. Παιδιά, έχουμε αυτό σήμερα. Αυτές είναι οι προδιαγραφές μας. Δεν μπορούμε να παρεκκλίνουμε, δεν μπορούμε να κάνουμε αυθαιρεσία όπως... Θα σας πω γιατί. Γιατί αν θεσμοθετηθεί η παρανομία, ναι, θα μπορούσαμε να το κάνουμε, αλλά από τη στιγμή που υπάρχει νομοθεσία, υπάρχουν εκπρόσωποι από το ΙΠΕΝ, από το Δήμο, από το ΤΕΕ εδώ πέρα, και μάλιστα είναι και άνθρωποι της περιοχής, δηλαδή δεν φαντάζομαι να θέλουν να... την αγαπάνε την περιοχή. Καλά, αυτό είναι ένα ευρύτερο θέμα, δεν νομίζω ότι είναι... Γι' αυτό ακριβώς γίνεται και η διαβούλευση αυτή που λέμε παρουσίαση, γιατί ό,τι σχόλιο έχετε... Είσαστε εδώ όμως και τα ακούτε και συμμετέχετε κι εσείς τώρα. Και καλά κάνετε, αυτό ακριβώς. Και καλά κάνετε. Άρα, ό,τι πρόταση, ό,τι υπόδειξη, ό,τι λάθος ή όποιο σημείο παράληψη ή οτιδήποτε άλλο υπάρχει ή το εντοπίσετε ή κρίνετε ότι πρέπει να αναφερθεί, φυσικά πρέπει να γίνει, πρέπει να συμμετέχουν όσο το δυνατόν περισσότερος κόσμος, ακριβώς για να αναδείξετε και αυτά που λέτε τώρα. Δηλαδή, ό,τι πρόβλημα θεωρείτε ότι υπάρχει στην περιοχή σας, πρέπει να το αναδείξετε. Και αν δεν το αναδείξετε εσείς, προφανώς ποιος θα το κάνει. Να επέβουμε σε ό,τι αφορά το φωτοβολταϊκό, λέτε. Λοιπόν, ωραία. Να δούμε λοιπόν, ωραία, Λοιπόν, για να μπει λοιπόν μια σειρά και να μπορέσουν να μιλήσουν και όσο δυνατόν περισσότεροι, αν θέλει κάποιος να μιλήσει, να αναφέρει το όνομά του και τα λοιπά, και σε ένα από τα μικρόφωνα, ναι, ή εδώ μπροστά, εσείς έχετε, εντάξει, και να αναφέρει... Τώρα, ναι. Ναι, ευχαριστώ πολύ. Είμαι η Κωνσταντακοπούλου η Ειρήνη. Είμαι Δημοτική Σύμβουλος με τη Λαϊκή Συσπήρωση, εδώ στο Δήμο Αμφιλοχίας. Πραγματικά είναι ένα θέμα με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Υπόθηκε ότι μια σειρά ζητήματα έχουν καθυστερήσει πάρα πολύ, θα έπρεπε να έχουν γίνει εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Βέβαια, είναι ένα θέμα δηλαδή σε σχέση με ζητήματα που απασχολούν τον κόσμο, σχέση με τη λαϊκή κατοικία, τα σχολεία. Αναφέρατε μόνο ένα δημοτικό και τα 3 νηπιαγωγεία στεγάζονται σε ενοικιαζόμενα κτίρια, δηλαδή ακατάλληλα, αφού είναι ενοικιαζόμενα και δεν είναι για σχολεία. Αθλητικές υποδομές, η πρόσβαση που δεν έχουν κατοικίες, δεν υπάρχει, δεν πάει αυτοκίνητο σε πάρα πολλές κατοικίες, έτσι. Τα ασθενοφορώ, άλλος έφυγε από το σπίτι του και πήγε και νίκιασε που ήταν ηλικιωμένος.
Δεν ξέρω βέβαια πόσο, γιατί κάπου εκεί είπατε και το είδα και εγώ διαβασμένο, το διάβασα μάλλον, ότι για την αμφιλοχεία, στη σελίδα 22, ικανοποιούνται τα πολεοδομικά πρότυπα για το ποσοστό κοινοχρήστων και κοινοφελών χώρων και κάτι πολιτιστικά. Αυτό δεν το καταλαβαίνω και δεν το βλέπω, δεν μπορώ να το δεχτώ αυτό. Τι ακριβώς είναι, πείτε το εσείς μετά. Η επέκταση, ας πούμε, στο σχέδιο πόλης που θα έδινε μια ανάσα στην πόλη και θα κρατούσε και τη φυσιογνωμία της, προφανώς δεν είναι θέμα της σημερινής παρουσίασης, γιατί αυτά παραπέμπονται, φαντάζομαι, στο ρημοτομικό σχέδιο, που εκεί βέβαια όλα αυτά που αφορούν, γιατί υπόθηκε και κάπως, αφορούν λαϊκές ανάγκες, θεωρούνται κόστος από το κράτος και κατ' επέκταση και από τις δημοτικές αρχές, γιατί χρειάζεται υποδομή. Για να κάνεις δηλαδή, χρειάζεται υποδομές. Δρόμους, ίδρυυση, ρεύμα κτλ. Και σκοντάφτουν. Να μην πούμε τώρα ότι παραμένουν όνειρα, ας πούμε, και εκείνο που προωθείται είναι ότι εξυπηρετεί επιχειρηματίες, ομίλους. Και αυτό με την οριοθέτηση των οικισμών, δηλαδή το κάτω από 700, δηλαδή καταδικάζεις δηλαδή κόσμο, δεν γίνεται. Το πάνω από 700. Δηλαδή, αφήνει εκατοντάδες οικισμούς έξω, την πληρώνει ο φτωχός ο κόσμος που θέλει ένα σπιτάκι για το παιδί του, που έμεινε εδώ να ασχοληθεί, ξέρω εγώ, με την κτηνοτροφία, και έχει μείνει για να ζήσει εδώ, αλλά δεν μπορεί να φτιάξει ένα σπίτι να μείνει. Άρα είναι πάρα πολύ σημαντικό, ας πούμε. Και βέβαια, για ποια προστασία πια του πρωτογενούς τομέα μιλάμε, ας πούμε, όταν εκεί τον δυσκολεύεις. Και η γη και η κατοικία, προφανώς, ας πούμε, η αξία φτάνει στο Θεό. Ένα δεύτερο σημείο που ήθελα είναι σε σχέση που εγώ δεν, στο σενάριο ΑΒ, όχι έτσι, με τις χορτολιβαδικές εκτάσεις, τους βοσκοτόπους, ας πούμε, τη γη υψηλής παραγωγικότητας. Λέτε, ας πούμε, σε ένα σημείο, η κτηνοτροφία είναι βασική παραγωγική δραστηριότητα, έτσι. Αυτά, για να συμβαδίσουν, ας πούμε, πρέπει ρητά και κατηγορηματικά να αποκλειστούν τα φωτοβολταϊκά στην περιοχή. Και το σενάριο 3 ανοίγει διάπλατα την πόρτα για περιβαλλοντικό έγκλημα σε βάρος, ας πούμε, της φυσιογνωμίας και του περιβάλλοντος της περιοχής. Τώρα, έχετε, ας πούμε, εκεί που αναφέρεται για τον Αμβρακικό και το είπατε, το τοπίο του Αμβρακικού αποτελεί τοπίο εθνικής αξίας. Το τοπίο της λίμνης Αμβρακίας αποτελεί τοπίο περιφερειακής σημασίας. Και ότι χρειάζεται ολοκληρωμένο πρόγραμμα προστασίας του Αμβρακικού κόλπου. Τώρα, υπάρχει έγκριση από την περιφέρεια, νομίζω, έτσι, δεν ξέρω, τώρα δεν είμαι και ειδική σε αυτά, στρατηγικής μελέτης περιβαλλοντικών επιπτώσεων για ηχθειοκαλλιέργειες, για νέες ηχθειοκαλλιέργειες μέσα στον Αμβρακικό. Συν τα σχέδια για πλωτά φωτοβολταϊκά στον Αμβρακικό. Άρα, δηλαδή, αυτά όχι απλά αντιφάσκουν. Γι' αυτό φαντάζομαι υπάρχει και αυτή η καχυποψία που δεν... Και επίσης, το είπατε κι εσείς, ας πούμε, φαίνεται ότι το αντιλαμβάνεστε, ότι πρέπει να προβλεφτεί η δυνατότητα αλλαγής χρήσης από ζώνη αμιγούς κατοικίας σε ζώνη γενικής κατοικίας, σε κάποιες επιλεγμένες περιοχές, ας πούμε, του σχεδίου πόλεως της Αμφιλοχείας, όπου ήδη λειτουργούν καταστήματα υγειονομικού ενδιαφέροντος, παραδείγματος χάρη καφενεία, με πολύ παλαιές άδειες λειτουργίας και με αποδεδειγμένη συνεχιζόμενη χρήση μέχρι σήμερα. Αυτό είπατε ότι είναι στην παραλιακή ζώνη και ίσως, δεν ξέρω τώρα, εκεί δεν θυμάμαι ακριβώς πώς το είπατε, ας πούμε, αλλά θα πρέπει να καλύπτει και τις υπόλοιπες περιοχές του σχεδίου πόλης, όπου υφίστανται ανάλογες χρήσεις με κοινωνική και ιστορική αναφορά. Εγώ αυτές τις παρατηρήσεις δεν φεύγω από τον πειρασμό να σχολιάσω πολιτικά το χαιρετισμό του Γενικού Γραμματέα του ΙΠΕΝ, γιατί πραγματικά αυτό που ζούμε δεν έχει καμία σχέση, και επειδή και το ρεαλιστικό, ας πούμε, που λέγεται με αλφαγιώτα, έχει να κάνει με τις προτεραιότητες ποιες θεωρούνται και τις ιεραρχήσεις. Με αυτό έχει να κάνει το ρεαλιστικό. Δηλαδή, παιδιά, εντάξει, τώρα κάτι ψηλοπράγματα μπορούμε να κάνουμε, κάπως έτσι, δηλαδή λίγα. Εμείς δεν λέμε όχι και στο λίγο, αλλά οι ανάγκες είναι ανάγκες και δεν μπορεί να κρατηθεί ο κόσμος. Το είπατε κι εσείς, είναι φθήνουσα η κατάσταση και στις κοινότητες σε σχέση με την απογραφή
και στην πόλη, ας πούμε, σε όλη τη Δημοτική Ενότητα. Πόσο μάλλον να πάμε λίγο παραπάνω. Ευχαριστώ πολύ. Ναι, ωραία. Ναι. Ας τα μαζέψουμε όλα τότε και... Ναι. Ευχαριστώ, Σπύρο. Γιώργος Κατσούλας λέγομαι, είμαι ο πρώην δήμαρχος που ενέταξα τη μελέτη στη χρηματοδότηση του Υπουργείου και λόγω της επαγγελματικής μου ενασχόλησης ως πολιτικός μηχανικός, αλλά και λόγω της μακρόχρονης ενασχόλησής μου με την τοπική αυτοδιοίκηση μου είναι οικία και θέλω εξ αρχής να συγχαρώ το Τεχνικό Επιμελητήριο πρώτα απ' όλα που έχει τρέξει τόσο γρήγορα αυτή τη διαδικασία. Είναι πρωτόγνωρο για τα ελληνικά χρονικά τέτοιου είδους μελέτες πολεοδομικές, χωροτακτικές κτλ. Να τρέχουν με αυτή την ταχύτητα, ενώ σε άλλες περιπτώσεις κάνουν δεκαετίες και δεν τελειώνουν ποτέ και πάνε στα ζήτητα κλπ. Να σας δώσω καταλάβετε, την ενασχόλησή μου με το αντικείμενο είχατε προηγουμένως ένα ΦΕΚ του Αμβρακικού κόλπου και θυμήθηκα ότι το 2005 ήμουν εισηγητής της νομαρχιακής αυτοδιοίκησης τότε στο Μεσολόγγι στη διαβούλευση για το ΦΕΚ, το οποίο έγινε το 2008 μετά. Έχω περπατήσει όλο το μέτωπο για να κάνω την εισήγηση τότε. Ήμασταν και πιο νέοι και μπορούσαμε και περπατάγαμε. Λοιπόν, πέρα από τα εύσημα, εγώ θέλω, προφανώς σήμερα δεν είμαστε έτοιμοι να κάνουμε προτάσεις. Εγώ τουλάχιστον δεν είχαμε στα χέρια μας κείμενα, κάποιους χάρτες σε μικρή ανάλυση. Βέβαια, από μια πρώτη ματιά φαίνεται το σενάριο 2 να είναι, όπως και εσείς το αξιολογήσατε, να είναι πιο στα μέτρα τα δικά μας, με προσταφαιρέσεις. Εγώ θέλω, φεύγοντας από εδώ, να λύσω κάποιες απορίες, δικές μου πρώτα απ' όλα, αλλά και πιθανόν των άλλων ακροατών, έτσι ώστε να μετέχουμε στη συνέχεια στη διαβούλευση. Πρώτα απ' όλα, να κάνω μια διευκρίνηση, επειδή τέθηκαν θέματα από το ακροατήριο για τα έργα κτλ. Ξεκαθαρίζουμε ότι του ποσού δεν έχει να κάνει με έργα, έχει να κάνει με τι επιτρέπεται έργα να κάνει ο καθένας, είτε το δημόσιο, είτε ο Δήμος, είτε οι ιδιώτες στο μέλλον. Απλά βάζει μία τάξη, βάζει μία σειρά στη γη και πάνω στη γη τι μπορεί να χτιστεί, τι μπορεί να χρησιμοποιηθεί, ποιες είναι, να το δώσω να το καταλάβουν οι δημότες μας, να μην πάει αύριο το πρωί και φτιάξει ένα ξενοδοχείο στο ένα κομμάτι ενός οικοπαίδου και ένα χειροστάσιο ο άλλος κολλητά σε αυτό το ξενοδοχείο και θα ακυρωθούν και οι δύο επενδύσεις, ας πούμε, να μπει μια τάξη. Τα έργα θα τα κάνουν ή οι ιδιώτες ή ο Δήμος ή το κράτος από εκεί και ύστερα. Είπατε ότι θα γίνει επανακαθορισμός των ορίων των οικισμών μέσα από το του πουσού. Δηλαδή, παραδίδοντας αυτή τη μελέτη, θα έχουμε το 85 τους οικισμούς που είχαμε όρια, σωστά αυτά, με συντεταγμένες και με το που θα είναι στο ΦΕΚ, έτσι, γιατί μέχρι τώρα, ξέρετε σε τι κατάσταση είναι αυτά, σε κάποιους χάρτες γης, υπάρχει το προφορικό το κείμενο, το περιγραφικό, το οποίο σπάνια συμφωνεί με το χάρτη γης και παρουσιάζεται, οπότε αυτό θα το λήξουμε. Αυτό είναι πολύ καλό. Είπατε ότι στο σενάριο 3 προβλέπουμε την πολεοδόμηση της αμφιλοχίας, προφανώς την επέκταση της πολεοδόμησης, η αναθεώρηση ή επέκταση, έτσι, για την πολεοδομένη και την πολεοδόμηση των οικισμών που αναφέρατε. Γιατί στο σενάριο 2 δεν μπορεί να γίνει αυτό, δηλαδή θα απαγορεύεται από κάπου. Όχι, δεν μου έκανε εντύπωση που το αναφέρετε στο σενάριο 3. Θα μπορούσε και στο 2, απλά το 2 σαν πιο ήπιο σενάριο, θεωρούμε τους δύο, την αμφιλοχία και το λουτρό, ότι κρατάμε αυτούς τους οικισμούς που έχουν ρηματονικό και στους άλλους κάνουμε άλλου είδους σχεδιασμό. Όπως, για παράδειγμα, ένα εσπερά. Δεν είναι απαραίτητο δηλαδή να πάω να κάνω πολεοδόμηση με την έννοια της πολεοδόμησης όπως την γνωρίζουμε όλοι. Στο τρίτο σενάριο που είναι πιο επεμβατικό, πάμε και πολεοδομούμε με τον τρόπο που γνωρίζουμε όλοι καλά. Ωραία. Άρα και στο σενάριο 2 για την αμφιλοχία και για τον τρόπο που έχουν πολεοδόμηση, πιθανή επέκταση κτλ. Μπορεί να θα προβλέπει, γιατί έχουμε ένα γουπουσού στην αμφιλοχία, το οποίο βέβαια
είναι, σχεδόν ταυτίζεται με το ρημοτομικό σχέδιο. Έτσι, μικρές, μόνο για β' κατοικία ένα μικρό κομμάτι. Θα το πειράξουμε αυτό τώρα, ναι, αυτό θα μεταφερθεί αυτούσιος του τούπου σου ή μπορούμε να το... Θα το βελτιώσουμε, να το μεγαλώσουμε, να το κάνουμε. Μπορούμε να το κάνουμε αυτό, γιατί όταν έγινε αυτό τώρα το 88, εντάξει, ήταν ωραία. Και στο σημαντικότερο που θέλω να ρωτήσω, και γιατί μας καίει τον τελευταίο καιρό, και εδώ έρχομαι και σε αυτά που είπε η Ειρήνη, πρώτα απ' όλα, πότε υπολογίζουμε χοντρικά να έχουμε φέκα από αυτό το σχέδιο. Χοντρικά. Θα πάει στα 15 χρόνια που πηγαίναν μέχρι τώρα τα ΣΚΟΑΠ και τα λοιπά. Θα πάει στον 1 χρόνο, στα 2 χρόνια. Θεωρώ ότι το θετικό της όλης υπόθεσης τελικά, για να λίγο να απαντήσω στην κυρία, είναι ότι τα προηγούμενα χρόνια σχεδιάζαμε και δεν υπήρχε ένα βάθος χρόνου. Δηλαδή δεν ξέραμε αν αυτό θα υλοποιηθεί ή όχι. Τώρα υπάρχει και το συλλογικό, δηλαδή η κοινότητα έρχεται και μας δίνει την πληροφορία. Θα θέλαμε δηλαδή να πάρουμε την πληροφορία, να την ενσωματώσουμε μέσα στην πρόταση και να την δώσουμε όσο το δυνατόν καλύτερη. Και υπάρχει και θεωρώ και ένα χρονοδιάγραμμα. Δηλαδή όλα αυτά λόγω Ευρωπαϊκής Ένωσης, λόγω κάποιων πακέτων που θα πρέπει να απορροφηθούν κάποια κονδύλια, θα πρέπει να τελειώσουν κάποια στιγμή. Οπότε το χρονικό διάστημα ποιο είναι? Χοντρικά. Χοντρικά, το αρχικό χρονοδιάγραμμα ήταν για τέλη του 25. Ας πάμε στο 26. Ουσιαστικά μέσα στο 26 δεν υπάρχουν ενστάσεις ή τέτοιου είδους. Ωραία. Αυτό είναι, έχω λόγο που το ρωτάω. Αφενός για το προφανές, γιατί αν κάνει 10 χρόνια θα έχουν αλλάξει συνθήκες, θα είναι άκυρο όταν θα ψηφιστεί. Μπορεί να μην ισχύει τίποτα από αυτά. Αλλά έχουμε κάτι σοβαρότερο. Στην περιοχή μας έχουμε, και είναι και των ημερών, μια μεγάλη συζήτηση για τις ΑΠΕ. Έρχονται να χορτοθετηθούν επενδύσεις σε εισαγωγικά ή εκτός εισαγωγικών, φωτοβολταϊκά, ανεμογεννήτρες κτλ. Μπορούμε μέσα από το σχέδιο αυτό να απαγορεύσουμε ρητά σε συγκεκριμένες προφανώς περιοχές, δεν μπορούμε, φαντάζομαι, σε όλη την έκταση, αλλά είναι κάποια πολύ χτυπητά. Ή ρητά να απαγορεύσουμε τις ΑΠΕ και να κλείσουμε εκεί τη συζήτηση, γιατί θα μπούμε σε διαβούλευση για τις ΑΠΕ που έρχονται, αλλά γνωμοδοτική είναι η ισχύς του Δήμου, δεν είναι αποφασιστική. Ή ευθέως ή με έναν παράπλευρο δρόμο, αν κυριοθετήσουμε εμείς κάτι άλλο που θα αποκλείει τα φωτοβολταϊκά. Μάλλον αυτό. Εδώ είμαστε, εδώ θέλουμε τη βοήθειά σας, στη διαβούλευση να το κάνουμε αυτό. Δήμαρχοι, έχουμε συγκεκριμένες... Όπως πολύ καλά γνωρίζετε, υπάρχει υπερκείμενος σχεδιασμός, υπάρχει το ειδικό πλαίσιο των ΑΠΕ, όπου για κάποιους κατησχύει. Δηλαδή θεωρούν ότι είναι πολύ πιο σημαντικό, γιατί είναι ειδικό εργαλείο, ούτως ώστε ίσως κάποιος, ο αντίπαλος, έτσι, η αντίπερα όχθη, να καταφύγει και να πει «Μα το ειδικό προβλέπει την περιοχή τάδε για να πάει να γίνει ΑΠΕ». Και όλα τα στοιχεία, τα δεδομένα, δίνουν τη δυνατότητα για πώς εσύ ένα τοπικό πολυδομικό μου το απορρίπτεις και μου το πάω στο ΣΤΕ. Θα πάει στο ΣΤΕ. Θα πάει στο ΣΤΕ. Αυτή είναι η άλλη περίπτωση. Αλλά αυτό δεν... Εμείς πρέπει να κάνουμε πράγματα συγκεκριμένα. Εμείς μπορούμε να πούμε, να προτείνουμε τις περιοχές των ΑΠΕ. Μπορούμε να τις χωροθετήσουμε, γιατί αυτό κάνουμε αυτή τη στιγμή. Χωροθετούμε τις χρήσεις. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί να έρθει ένας ad hoc με κάποιο στρατηγικού χαρακτήρα επένδυση και να μας καταρρύψει το δικό μας το σενάριο. Καταλάβατε. Αν εμείς στη συγκεκριμένη... δεν μιλάμε... Κοιτάξτε, όχι, πόσο πιο ανοιχτά. Ναι. Μιλάμε για 400.000 στρέμματα. Δεν λέμε στα 400.000 στρέμματα, αλλά σε συγκεκριμένες περιοχές να απαγορεύσουμε και να προτείνουμε και άλλα πράγματα τα οποία θα έρχονται σε σύγκρουση. Αυτό, επισημαίνω, δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί να έρθει κάποιος, οποιοδήποτε ad hoc, και θα κρυφεί. Είναι ένα όπλο όμως σημαντικό στη φαρέτρα μας που λέμε. Είναι. Ας πάμε στο ΣΤΕ. Να σας πω κάτι, τώρα ξεφεύγουν βέβαια, αλλά ένας επενδυτής εισαγωγικά δεν θα αναλωθεί για να πάει στο ΣΤΕ, θα πάρει 10-15 χρόνια. Θα έχουν αλλάξει τα δεδομένα, θα πάει να βρει, να κάνει...
την αρπακτή του ή την επένδυσή του, όπως το λέμε, αλλού. Ένα πιο σημαντικό εργαλείο είναι όμως αν υπάρχει μια πολύ σοβαρή μελέτη φέρουσας ικανότητας, όπου να αποδεικνύει ότι αυτή η περιοχή τελικά όντως είναι κορεσμένη. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Εμείς θα προσπαθήσουμε μέσα στο πολεοδομικό να δημιουργήσουμε τις κατάλληλη συνθήκη και να παρουσιάζουμε το πρόβλημα. Γιατί έχουμε και μέσα μελέτη φέρουσες ικανότητες, αλλά είναι γενικότερη, δεν αφορά το ειδικό. Κορεσμένοι είμαστε, εντάξει, αλλά... Ναι, αλλά θα πρέπει να το αποδείξουμε αυτό με ένα κοινωνικό τρόπο. Θα βοηθήσουμε στην κατεύθυνση, αλλά... Παράδειγμα, το Λόφοδο που είναι στην Ακέλο που πάνω στην Παλιαβή, εκεί έχει προκρίνει το αρχαιολογικός χώρος, οπότε δεν θα μπορεί να γίνει φωτοβολταϊκό. Και σε όλο το κομμάτι. Το άλλο εδώ που είναι το Κάφκα είναι οι βυρλανιδιές, το δάσος με τις βυρλανιδιές. Οπότε αυτό θα προκρίνεται από αυτό και θα αποκλειστεί η περιοχή. Το άλλο πάνω στο Πεταλάπου μπορεί να είναι για λιβάδια, χώρος για κτηνοτροφία. Άρα εδώ, έτσι, γιατί... Στο τοπικό δηλαδή να φαίνεται τι θέλουμε εμείς. Και μετά αν... Εδώ λοιπόν επιστούμε την προσοχή και στους υπαλλήλους της τεχνικής υπηρεσίας του Δήμου που γνωρίζουν και τα προβλήματα αυτά, αλλά συνεργάζεται και με την εταιρεία κτλ. Να περάσουμε στο σχεδιασμό μας αυτές τις δυσκολίες για τις εταιρείες ή τις απαγορεύσεις, όπως θέλουμε να το πούμε, για να αποφύγουμε αυτό. Χώρια από όποιες άλλες ενέργειες κάνει ο Δήμος ή η τοπική κοινωνία γι' αυτό. Νομίζω ότι είναι ένα ισχυρό όπλο αυτό. Δηλαδή, αν χρειάζεται για να μας το κατερρίψουν αυτό να πάνε στο ΣΤΕ, δεν θα πάνε ποτέ, δεν θα το κάνουν ποτέ. Ευχαριστώ πολύ. Το θέμα είναι τι γίνεται με αυτούς που ήδη έχουν πάρει άδειες χρήσης. Αυτοί έχουν συγκεκριμένα τώρα οι δημότες και οι δημότες καταλαβαίνουν. Αντιμετωπίζουν στα λειτουργία. Και θέλουμε και βοήθεια από εσάς για να το στηρίξουμε αυτό. Πολύ σοβαρή απειλή. Δεν είναι γενικότερα. Το καταλαβαίνω, αλλά... Στα πόδια μας έξω από την αντιλουργία, αυτά να προβάλλουμε τα... Και από εκεί και πέρα στο συνεργό πρωταθλητών. Αυτοί που έχουν πάρει άδεια παραγωγού είναι τίποτα θέμα. Για να πάρουν άδεια παραγωγού δεν πήραν από εμάς καμία γνωμοδότηση. Είναι ότι η ΔΔΕ τους δέχεται στο δίκτυό τους. Η ΔΔΕ ρώτα και δεν θα απολογηθούμε εμείς. Δεν θα απολογηθούμε. Αυτοί θα έρθουν για διαβούλευση σε εμάς. Εμείς θα έχουμε ότι σε εξέλιξη έχουμε και το του ποσού που εκεί προβλέπει. Δεν μπορεί το δημόσιο του κράτους να δίνει για την ίδια περιοχή πιο διαφορετικά του ποσού που πληρώνει το κράτος. Πληρώνει, έτσι. Κάνει αυτή τη μελέτη. Αν εμείς περάσουμε αυτό το πράγμα... Ωραία. Θέλουμε και τη βοήθειά σας αυτό. Γι' αυτό είμαστε. Να πω κάτι. Ήθελα να πω, γεια σας και από μένα, λέγομαι Ελένη Πατατούγα και είμαι υπάλληλος του Υπουργείου Περιβάλλοντος και Ενέργειας. Ήθελα να πω ότι, εντάξει, τώρα έγινε η παρουσίαση σεναρίων, έχετε 5 μέρες να δείτε τα σχέδια, τα κείμενα όσο μπορείτε, γιατί καταλαβαίνω ότι είναι σύντομο το χρονικό διάστημα. Να πω ότι παραδοσιακά αυτό το στάδιο που υπάρχει τώρα δεν υπήρχε, δηλαδή παραδοσιακά ερχόταν ο μελετητής, έκανε την ανάρτηση των σχεδίων που ήταν έτοιμα και κάνατε τις ενστάσεις για 45 μέρες, για 40 μέρες. Αυτό θα γίνει σε επόμενη φάση. Τώρα κάνουμε κάτι πιο συμμετοχικό, ας πούμε, αυτή είναι η προσπάθεια, σε αρχική φάση των σχεδίων, που ακόμα υπάρχουν διατυπώσεις, ιδέες, προτάσεις, να μπείτε κι εσείς μέσα και να πείτε τι σας αρέσει, ποιο σενάριο, πώς βιώνετε την περιοχή, γιατί την ξέρετε καλύτερα εσείς. Οπότε θέλω να πω ότι έχει κάποιο νόημα, ακόμα και αν μπορεί να φαίνεται διακοσμητικό αυτό σε εσάς, έχει κάποιο νόημα να μπείτε στην πλατφόρμα, να πείτε αν συμφωνείτε ή όχι, γιατί αυτή τη μελέτη βλέπω ότι ο μελετητής έχει κάθε καλή διάθεση να πει ένα όχι όπως μπορεί στις ΑΠΕ, με έναν τρόπο, και στις μεγάλες κλίμακας ΑΠΕ. Οπότε από εκεί και πέρα και να γράψει και για άλλες μελέτες που πρέπει να γίνουν συμπληρωματικά και να υπάρχει, όπως είπατε κι εσείς, κάτι στη φαρέτρα σας για μετά. Αυτό ήθελα να πω. Οπότε μπορείτε να κάνετε ένα κόπο. Είναι σημαντικό να καταθέσετε την άποψή σας. Αν η πλατφόρμα σας φαίνεται ότι δεν είναι τόσο, τέλος πάντων, χρήσιμη, θα μπορούσατε και στο Δήμο απευθείας να στείλετε ένα mail ή ένα γραπτό σχόλιο. Θα τα μεταφέρει αυτά στους μελετητές, ώστε να ληφθούν υπόψη.
Γίνεται σχετικά γρήγορα η μελέτη από την άποψη ότι τα κονδύλια είναι ευρωπαϊκά, είναι στο πρόγραμμα Κωνσταντίνος Δοξιάδης και έχουμε την υποχρέωση μέχρι τον Απρίλιο του 2026 να έχουν γίνει όλες οι μελέτες. Και από εκεί και πέρα να υπάρξει έγκριση από τις υπηρεσίες και να γίνουν πι-δέλτα. Αλλά εφόσον η μία στιγμή ανοιχτής, ας πούμε, πρότασης και σχολείων από εσάς είναι τώρα και η δεύτερη θα είναι στη διαβούλευση για 40 μέρες. Οπότε θεωρώ ότι έχει σημασία να κάνετε να πείτε τις ιδέες σας και γραπτός, πέρα από τη σημερινή έτσι, παρουσίαση. Ευχαριστώ. Ακούγομαι. Ναι. Και Άγγελος Παναγιώτης, είμαι ο πρόεδρος του Εθνικού Μιλητηρίου. Τα είπαμε και κατηδίαν. Απλά εγώ ήθελα να εξηγήσω το εξής. Αφενός, είναι δεδομένο ότι η χρόνια είναι πιεστική και μιλάμε σίγουρα για μια ευρεία παρέμβαση. Απλά καταλαβαίνει και ο κόσμος ότι θα μπορούν να επέμβουν και σε πράγματα τα οποία είναι τώρα υπαρκτά. Της ΑΠΕ, της χρήσης γης. Επομένως, τόσο τοπικό όσο το παρουσιάζεται δεν είναι. Άρα η συμμετοχή όλων πρέπει να είναι δεδομένη. Επιπλέον, θέλω να πω το εξής, ότι είναι κάποιες διαδικασίες οι οποίες τόσα χρόνια δεν έχουν γίνει. Κολλησιεργούν, μιλάμε για 20-30 χρόνια στα οποία δεν έχουμε γενικό πολεμικό σχεδιασμό. Άρα είναι μια ευκαιρία ό,τι μπορούμε να τα αλλάξουμε, να το αλλάξουμε τώρα. Όπως είπα και εγώ, όλοι οι πολίτες μπορούν να επέμβουν. Το Τεχνικό Μιλητήριο είναι δίπλα και το ξέρουν και στο Δήμο και προσωπικά στους μελετητές. Επομένως, ό,τι χρειαστεί και από τη ΣΑΠΕ, που ήδη είχαμε μια ομάδα εργασίας που έχει βγάλει ένα πόρισμα ότι υπάρχει κορισμός στο δίκτυο, όλα αυτά θα είναι διαθέσιμα. Αυτό θέλω να πω. Είπα ότι πρόκειται για παρέμβαση η οποία δεν έχει γίνει τις τελευταίες δεκαετίες. Είναι γενικής φύσεως, αλλά ορισμένα ζητήματα που αφορούν την κάθε πόλη θα λυθούν και πιστεύω θα διορθωθούν. Να ρωτήσω κάτι. Αυτά τα οποία ενδεχομένως ο κάθε πολίτης, ο κάθε δημότης αυτού του τόπου θα δώσει, θα τα γράψει κάπου όλα αυτά. Αυτά θα γίνουν ακουστά πουθενά. Ή θα διαστρεβλωθούν και εκεί που θα λέμε α, θα 2 μέρες. Δηλαδή είναι κάτι το οποίο με ανησυχεί. Δηλαδή, ναι, εγώ θα καταθέσω μια άποψη, θα πω ότι ξέρετε αυτό το πράγμα έτσι και κατά πόσο αυτό θα γίνει ακουστό από τον οποιοδήποτε ο οποίος επεξεργάζεται αυτό το πράγμα. Είναι ανοιχτά τα δεδομένα. Εντάξει, να πω ένα σχόλιο μόνο και μετά δίνω το λόγο στους μελετητές. Θα μιλήσω για την εμπειρία από μια άλλη αντίστοιχη παρουσίαση στο Δήμο Μαραθώνα στην Αττική, στο οποίο οι κάτοικοι από την περιοχή Μάτη, πυρόπληκτη περιοχή, είχε μείνει απ' έξω τέλος πάντων για κάποιο γραφειοκρατικό λόγο και οι κάτοικοι εκεί πέρα απέτησαν να μπει στο σχεδιασμό. Αυτό το πράγμα ο μελετητής το λαμβάνει υπόψη τώρα, αλλάζει η σύμβασή του και εκεί πέρα χωροθετεί χρήσης γης και τέλος πάντων όρους δόμησης. Οπότε θέλω να πω ότι κάποια πράγματα έχετε το μελετητή απέναντί σας και θα λάβει και γραπτός. Κάποια πράγματα που επιστημονικά θα είναι λογικά, θέλω να πιστεύω ότι θα ληφθούν υπόψη. Τώρα δίνω το λόγο και στους αρμόδιους από εκεί και πέρα. Καταρχήν, είναι προφανής και η αγωνία και το άγχος της τοπικής κοινωνίας να παρουσιαστεί κάτι το οποίο να είναι όσο το δυνατόν πιο άρτιο και σωστό, γιατί εκ των πραγμάτων εμείς θα φύγουμε, οι κάτοικοι όμως θα μείνουν εδώ και αυτοί θα κληθούν να ζήσουν και να αναπτυχθούν και οικονομικά με τον όποιο σχεδιασμό αυτό προχωρήσει. Το είπε και η κυρία Πατατούκα ότι μέχρι τώρα δεν συνέβαινε καν αυτό. Δηλαδή, έβγαινε σε ΦΕΚ το γενικό πολεοδομικό σχέδιο, το ΣΧΟΑΠ, οτιδήποτε, και το πιο πιθανό είναι ότι πιο πολλοί το μαθαίνανε αφού είχε βγει σε ΦΕΚ. Εδώ πέρα λοιπόν δίνεται ο λόγος στους ανθρώπους, υπάρχει πλατφόρμα διαβούλευσης όχι τόσο σε αυτή τη φάση, όσο στην επόμενη φάση, όπου θα είναι δίμηνη η διαβούλευση και η συζήτηση επί πολύ συγκεκριμένων και λεπτομερών σχεδίων και χαρτών
του σχεδιασμού του συνολικού που γίνεται και προφανώς αυτά λαμβάνονται υπόψη. Να σας εγγυηθούμε ότι όλα αυτά θα μπουν μέσα στο σχέδιο. Προφανώς, αν ζητηθεί κάποιος ένα πυρηνικό εργοστάσιο στη μέση της αμφιλογίας, καταλαβαίνετε, το λέω έτσι λίγο, το λέω λίγο υπερβολικά, αλλά προφανώς, εάν κάτι είναι χρήσιμο και ειδικά από τους κατοίκους που εσείς ξέρετε την περιοχή σας καλύτερα από εμάς και θέλετε να μπει, για ποιο λόγο να μην μπει. Δηλαδή, με χαρά και θα ληφθούν υπόψη. Και γι' αυτό σας λέμε ότι και να μπείτε στην πλατφόρμα και να πείτε τις απόψεις σας, και αν μπορεί να μπει αυτό και να ληφθεί υπόψη, με χαρά θα ληφθεί υπόψη. Υπάρχει και ο περιορισμός της ισχύουσας νομοθεσίας κάθε φορά. Εντάξει, αλλά ξέρετε κατά πόσο υπερβούνται την νομοθεσία και όλα αυτά. Και αυτή είναι η μεγάλη αγωνία του τόπου. Είναι απόλυτα λογικό, και γι' αυτό συνεργαζόμαστε, θα συνεργαστούμε και με το ΤΕΕ, με το Δήμο, με το ΙΠΕΝ. Προσπαθούμε δηλαδή να διαμορφώσουμε ένα πλαίσιο και να ακούσουμε και τους κατοίκους και να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Θαύματα δεν κάνει κανένας, αλλά τουλάχιστον ό,τι καλύτερο μπορούμε να το κάνουμε. Ευχαριστώ. Είμαι ο Γιώργος Αλπός, ο Γενικός Γραμματέας του Δήμου. Επικουρικά σε όλα αυτά λίγο, για το πιο σημαντικό, όλοι καταλαβαίνουμε τη σημασία αυτού του πλαισίου που κουβεντιάζεται τώρα, γιατί προφανώς θα καθορίσει τη ζωή των κατοίκων της περιοχής για τις επόμενες δεκαετίες, αφού είπαμε πριν πόσο καιρό έχει να ξανααλλάξει αυτό. Όσον αφορά για τις υποχρεώσεις και την συμμετοχή του Δήμου. Κυρίως για αυτό που αναφέρθηκε, κατά πόσο είναι πρόσφορο να γίνουν ηλεκτρονικά μόνο οι παρεμβάσεις στο Δήμο, από το Δήμο μας αυτή τη στιγμή, και η παρουσία του είναι εδώ. Είναι ο Παναγιώτης Τζούρος που είναι στην Επιτροπή Παρακολούθησης και είναι και υπάλληλος στην υπηρεσία του Δήμου μας, άρα είναι μια πρώτη προσέγγιση. Είναι ο Κώστας Αλμάς, ο τοπογράφος στην περιοχή μας, ιδιώτης βέβαια, αλλά και σε αυτό που προσδοκούμε όλοι, περισσότεροι δημότες, είναι και όλοι οι υπόλοιποι, κυρίως που είναι με το επάγγελμα αυτό, πολιτική μηχανική, και ο κ. Κατσούλας, σαν πρώην δήμαρχος, είναι παρόν. Το τεχνικό επιμελητήριο που είναι εδώ παρόν και θα συμβάλλει σε αυτή τη διαδικασία και σε αυτή την προσπάθεια. Άρα θα υπάρχει αυτή η πρώτη επαφή και προσωπική, επικοινωνιακά εννοώ. Από εκεί και πέρα ο Δήμος θα πρέπει προφανώς να προβάλλει περισσότερο αυτή τη συμμετοχή και μέσω του site και μέσω οποιοδήποτε άλλο τρόπο. Στην πρώτη φάση καταλαβαίνουμε ότι εδώ τι κάνουμε, οριοθετούμε τα σενάρια για να καταλήξουμε σε ποιο σενάριο θα κουβεντιάσουμε για το επόμενο δίμηνο που είναι το πιο κρίσιμο και εκεί θα γίνουν περισσότερες παρεμβάσεις, παρατηρήσεις για να καταλήξουμε. Άρα εδώ είμαστε σήμερα για να δούμε σε πρώτη φάση το σενάριο. Το ήπιο σενάριο που προφανώς αναφέρθηκε, η ήπια παρέμβαση που είναι ένα προσιτό σενάριο. Και εδώ θα πρέπει να αιτιολογήσουμε κιόλας γιατί πάμε σε αυτό το σενάριο. Γιατί κάποια πράγματα μπορούμε να τα κρατήσουμε από το πρώτο ή από το τρίτο σενάριο που αναφέρθηκε. Αλλά σε κάθε σενάριο υπάρχουν όμως και τα κριτήρια της πρακτικής εφαρμογής, δηλαδή πότε αυτό μπορεί να υλοποιηθεί σε βάθος χρόνου και τι χρηματοδότηση απαιτεί το κάθε σενάριο για να πραγματοποιηθεί. Θα πρέπει προφανώς να λάβουμε και αυτά υπόψη μας, πέρα από το τι θέλουμε να γίνει στον τόπο μας τα επόμενα χρόνια, τι περιορισμούς πρέπει να βάλουμε σύμφωνα με τα υπαρκτά πλαίσια, είτε υπερκείμενους χωροταξικούς σχεδιασμούς, είτε νομοθεσία, είτε και τις προτεραιότητες που θέλει να βάλουμε εμείς στον τόπο μας, και αυτό έχει να κάνει με τις χρήσεις γης, με τις παρεμβάσεις στις επόμενες περιόδους, σε σχέση με τους οικισμούς, με τις κατοικίες και αυτό που μας πιέζει και στη σημερινή εποχή μας με την ανεξέλεγκτη χρήση των ΑΠΕ και όλα αυτά. Ευχαριστώ. Όχι, κόκκινο. Λοιπόν, εγώ καταρχάς θέλω να πω είναι πολύ εντυπωσιακό έτσι όπως το παρουσιάσατε και τη δουλειά που κάνετε και σε τέτοιο σύντομο χρονικό διάστημα που δεν, κακά τα ψέματα, δεκαετίες εδώ ο Δήμος βρίσκεται σε τέλμα. Δεν έχει γίνει τίποτα
αξιόλογο για μισό αιώνα και ίσως και παραπάνω. Έχετε υπόψη σας ότι η αμφιλοχεία το 1760-1800 είχε σύμβαση, τα πλοία είχαν σύμβαση με το Λόιτ. Φανταστείτε πόσο μπροστά ήμασταν 200 χρόνια πριν. Λοιπόν, μακάρι αυτά που έχετε πει εδώ και με τις όποιες παρατηρήσεις και προτάσεις των πολιτών, που σίγουρα είναι όλα σημαντικά αυτά που υπόθηκαν εδώ, να υλοποιηθούν και να πάνε όχι μόνο, γιατί επειδή είστε και κεντρικοί φορείς, είστε οι κατεξοχήν αρμόδιοι φορείς, τεχνικά επιμελητήρια, εσείς, οι μελετητές κλπ. Είστε οι κατάλληλοι φορείς για να προωθήσετε όλο αυτό, όλη την πρόταση αυτή και το σχέδιο και στους υψηλά ιστάμενους. Αυτούς που κυβερνούν γενικότερα. Όταν τα ίδια τα Υπουργεία δίνουν άδειες, έχουν πάρει άδειες για αυτό το φωτοβολταϊκό το λεγόμενο εδώ που γίνεται και όλη η φασαρία, την οποία έχετε υπόψη δεν την αφήσουμε. Σας το λέω τώρα εδώ, όχι μόνο από τους πολίτες, θα πάει κατευθείαν στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Εδώ είναι προστατευόμενη περιοχή με το Συμβούλιο Επικρατείας να νομοθετεί εδώ και 20 χρόνια ότι όλος ο Αμβρακηγός είναι Natura, είναι Natura 2000, είναι Ραμσάρ κλπ. Έχει 5 αποφάσεις στο Συμβούλιο Επικρατείας για τον Αμβρακικό κόλπο. Έχετε επίσης υπόψη ότι ο Αμβρακικός κόλπος εδώ από το στενό εκεί που θέλει να κάνει το φωτοβολταϊκό μέχρι το Σπάρτο, οι Σουηδοί, αυτοί οι οποίοι ήταν πολύ ειδικοί, έτσι, ήταν τις θαλάσσιοι βιολόγοι που ήρθαν τότε πολύ παλιά, έτσι, σας μιλάω για 50 χρόνια πριν, είπαν ότι υπάρχουν 3.000 πηγές οι οποίες πέφτουν εδώ σε αυτό το στόμιο και έτσι είναι καθαρός ο Αμβρακικός, παρόλες τις επιμολύνσεις που υπάρχουν και από την χρήση της γης και λοιπά κατά διαστήματα. Όλο αυτό το πράγμα μας κάνει ακόμα, πρέπει να μας κάνει μάλλον ακόμα πιο ευαίσθητους, ώστε σε όλο αυτό το σχεδιασμό να λάβουμε υπόψη ότι εδώ ειδικά η αμφιλοχεία και όλο το στόμιο πρέπει να υπερασπιστεί όλο αυτόν τον πλούτο, το φυσικό. Και ότι δεν πρέπει να γίνει κάτι ενάντια σε αυτό. Το Συμβούλιο βέβαια Επικρατείας πολλές φορές, στηριζόμενο και στην νομοθεσία, ξέρετε πολύ καλά εσείς και έχετε υπόψη σας και τις εταιρείες, όταν κάποιος επενδυτής καταθέσει 101 εκατομμύρια ευρώ, μπορεί κάλλιστα να κάνει ό,τι θέλει. Ακόμα και σε αρχαιολογικούς χώρους. Μην ξεχνάτε ότι το ελληνικό, μιλάω για την Αθήνα, ήταν η απόφαση που μας συγκλώνησε αρνητικά, ότι επετράπη εκεί να γίνει μια πόλη, τσιμεντούπολη, μέσα στην πόλη. Άρα λοιπόν εδώ πέφτει και σε εμάς τους πολίτες ειδικά αυτός όλος ο αγώνας να γίνει και να μεταφερθεί και προς εσάς και με τις προτάσεις μου. Θέλει μελέτη αυτό, δεν έχουμε κείμενα, δεν έχουμε κάτι, δεν είμαστε εκεί ειδικοί. Το νομικό σκέλος πρέπει να μελετηθεί και σε αυτή την περίπτωση, γιατί υπάρχει και είναι βαθύ από αυτά που είπατε και με τις συνθήκες και όλα αυτά σε συνδυασμό. Οπότε πρέπει να λάβετε κι εσείς υπόψη ότι εδώ πρέπει να γίνει μια ήπια ανάπτυξη, τουριστική, κτηνοτροφική, όλες αυτές οι εκμεταλλεύσεις, να φύγουν αυτοί οι δασικοί χάρτες, αυτό να το έχετε υπόψη σας κι εσείς. Δηλαδή, ξέρω ότι έτσι όπως τοποθετηθήκατε, είναι στην αρμοδιότητα έτσι, των Υπουργείων και της νομοθεσίας κλπ. Αλλά είναι νομοθετικά διατάγματα που, πιστέψτε με, μπορούν να ανατραπούν με άλλα νομοθετικά. Δεν είναι τίποτα σπουδαίο. Να τα πάρουν πίσω. Νομίζω ότι είμαστε στην ίδια πλευρά. Έτσι. Ναι, ναι. Νομίζω ότι είμαστε στην ίδια...
Είμαστε στην ίδια πλευρά, δηλαδή και εμάς μας ενδιαφέρει να υπάρχει μια ανάπτυξη για τον τόπο, με όρια, με κανόνες, με κριτήρια, να μπορέσουμε να διασφαλίσουμε δηλαδή ότι και η οικονομική ανάπτυξη θα έχει η περιοχή, αλλά και δεν θα καταστρέψουμε και όλο το Δήμο στο όνομα μιας οικονομικής ανάπτυξης, ας πούμε. Άρα προσπαθούμε και εμείς να τα λάβουμε όλα αυτά υπόψη μας, με ό,τι περιορισμούς υπάρχουν, νομοθετικούς ή οτιδήποτε άλλο. Γι' αυτό λέμε ότι και εμάς μας βοηθάει, δηλαδή το κομμάτι της δικής σας συμμετοχής μας βοηθάει και εμάς για να τεκμηριώσουμε πολλές φορές αυτό που θα γράψουμε μέσα. Έτσι. Άρα σε κάθε περίπτωση θέλουμε και τη δική σας τη συμμετοχή και νομίζω ότι σε πολλές φορές ακούγονται. Δηλαδή είδατε ότι και με το προεδρικό διάταγμα υπήρξε μια διαμαρτυρία, μια γκρίνια, πείτε το όποια λέξη θέλετε, το Υπουργείο το άκουσε και το τροποποίησε κτλ. Αν δεν υπήρχε κανείς να διαμαρτυρηθεί, να μιλήσει, δεν θα το έπαιρνε κανένας. Άρα, σε κάθε περίπτωση, να είστε καλά και μακάρι να πάνε όλα καλά. Ευχαριστούμε πολύ.